Ο πρωινός ήλιος έλουζε τους γυάλινους και ατσαλένιους ουρανοξύστες στο κέντρο της Αθήνας, μιας πρωτεύουσας που τα τελευταία χρόνια είχε μετατραπεί σε κόμβο επιχειρηματικότητας και καινοτομίας. Ανάμεσα στα πιο επιβλητικά κτίρια ήταν ο πύργος της Μεσογείων, ένας κολοσσός 35 ορόφων που φιλοξενούσε τις έδρες των πιο αναγνωρισμένων εταιριών της περιοχής. Στον 30ο όροφο βρισκόταν η Ανδρέου Επενδύσεις, μια εταιρεία που διοικούνταν με σιδηρά πυγμή από τον Κωνσταντίνο Ανδρέου, έναν άνθρωπο που πίστευε ότι η οικονομική του αυτοκρατορία τον τοποθετούσε πάνω από τους κοινούς θνητούς. Εκείνη τη Δευτέρα, ο Κωνσταντίνος έφτασε στο ιδιωτικό του πάρκινγκ οδηγώντας την εισαγόμενη Mercedes-Benz του. Πάρκαρε στη θέση με το όνομά του χαραγμένο σε μια χρυσή πινακίδα και ρύθμισε τη μεταξωτή ιταλική γραβάτα του μπροστά στον καθρέφτη. Στα 45 του, ο Κωνσταντίνος διατηρούσε μια άψογη εμφάνιση. Τα στρατηγικά κουρεμένα γκρίζα μαλλιά του, το κατά παραγγελία κοστούμι που κόστιζε όσο ο ετήσιος μισθός ενός από τους υπαλλήλους του και ένα ελβετικό ρολόι που φορούσε σαν τρόπαιο των οικονομικών του κατακτήσεων. «Καλημέρα, κύριε Ανδρέου», τον χαιρέτησε ο φύλακας του κτηρίου, σκύβοντας ελαφρά. Ο Κωνσταντίνος απλώς κούνησε το κεφάλι χωρίς να πάρει τα μάτια του από το κινητό του τελευταίας τεχνολογίας. Για εκείνον, υπάλληλοι όπως αυτός ήταν απλά στοιχεία του σκηνικού που δεν άξιζαν την πλήρη προσοχή του. Ενώ περπατούσε στο μαρμάρινο λόμπι προς τους αποκλειστικούς ανελκυστήρες, ο Κωνσταντίνος περνούσε σαν βασιλιάς ανάμεσα σε υπηκόους. Οι υπάλληλοι απέφευγαν το βλέμμα του, άλλοι έσπροχναν νευρικά χαμόγελα. Όλοι γνώριζαν τον ευμετάβλητο χαρακτήρα του και το πώς μία λάθος λέξη μπορούσε να κοστίσει μια δουλειά. Στον ανελκυστήρα πάτησε το κουμπί του 30ου ορόφου και ξεκίνησε μια κλίση χωρίς να τον νοιάζει για τους άλλους δύο επιβάτες που φαινόταν να συρρυκνώνονται στις γωνίες της καμπίνας. «Παύλο, δεν με ενδιαφέρουν οι δικαιολογίες. Αυτό το οικόπεδο πρέπει να γίνει δικό μας μέχρι το τέλος του μήνα. Αν ο ιδιοκτήτης δεν θέλει να το πουλήσει, στην τιμή που προσφέρουμε βρες κάτι για αυτόν. Όλοι έχουν μια αδυναμία, ένα κρυφό χρέος, ένα οικογενειακό μυστικό». Έκανε μια παύση, παρατηρώντας ότι οι άλλοι επιβάτες του ανελκυστήρα προσπαθούσαν να κρύψουν ό,τι άκουγαν. «Μιλάμε αργότερα στο γραφείο μου». Ο ανελκυστήρας σταμάτησε στον 15ο όροφο και οι δύο επιβάτες βγήκαν βιαστικά, σαν να μπορούσαν επιτέλους να αναπνεύσουν. Ο Κωνσταντίνος χαμογέλασε εσωτερικά. Του άρεσε αυτή η αίσθηση δύναμης, του να εκφοβίζει χωρίς καν να προσπαθεί. Φτάνοντας στον 30ο όροφο, η γραμματέας του, η Άννα, τον περίμενε ήδη με έναν φάκελο εγγράφων και μια κούπα καφέ ακριβώς όπως του άρεσε. «Καλημέρα, κύριε Ανδρέου. Έχετε συνάντηση με το Διοικητικό Συμβούλιο στις 10, μεσημεριανό με τον Γενικό Γραμματέα Ανάπτυξης στις 12 και στις 3 το απόγευμα τηλεδιάσκεψη με τους επενδυτές από το Ντουμπάι». Ο Κωνσταντίνος πήρε την κούπα χωρίς να ευχαριστήσει. Ακύρωσε το μεσημεριανό με τον Γενικό Γραμματέα. «Πες ότι προέκυψε κάτι έκτακτο. Αυτός ο ανίκανος θέλει απλώς περισσότερα χρήματα για την προεκλογική του εκστρατεία και έστειλε κάποιον να καθαρίσει το γραφείο μου. Ακόμα μυρίζει φτηνό καθαριστικό από την περασμένη εβδομάδα». Η Άννα συγκατένευσε, κρύβοντας τη δυσφορία της. Δούλευε με τον Κωνσταντίνο 5 χρόνια και ακόμα δεν είχε συνηθίσει την περιφρόνησή του για τους άλλους. Αλλά ο μισθός που έπαιρνε της επέτρεπε να συντηρεί την άρρωστη μητέρα της και να πληρώνει τις σπουδές της, μικρότερης αδελφής της, ένα τίμημα που πολλοί ήταν πρόθυμοι να πληρώσουν για να αντέξουν την καθημερινή κόλαση του να δουλεύουν με τον Κωνσταντίνο Ανδρέου. Μέσα στο γραφείο του, ο Κωνσταντίνος παρατήρησε την πανοραμική θέα της πόλης. Από εκεί μπορούσε να δει την αντίθεση μεταξύ των πλούσιων γειτονιών και των πιο απλών περιοχών της Αθήνας. Για εκείνον, αυτή η θέα αντιπροσώπευε τέλεια τον τρόπο που λειτουργούσε ο κόσμος. Κάποιοι γεννιούνται για να είναι στην κορυφή, κοιτάζοντας από ψηλά, ενώ άλλοι είναι καταδικασμένοι να σέρνονται εκεί κάτω. «Κύριε Ανδρέου, η κυρία Καραλή από τη Χρυσή Γη Μεσητική είναι στη γραμμή», ανακοίνωσε η Άννα από το ενδοεπικοινωνιακό ο Κωνσταντίνος. Απάντησε με ένα χαμόγελο που δεν έδειχνε ποτέ στο γραφείο. Η Καραλή ήταν υπεύθυνη για τη διαπραγμάτευση ενός στρατηγικού οικοπαίδου στα περίχωρα της Βουλιαγμένης, όπου ο Κωνσταντίνος σχεδίαζε να χτίσει ένα συγκρότημα πολυτελών κατοικιών που θα διπλασίαζε την περιουσία του. «Καραλή, αγαπητή, πες μου καλά νέα». «Καλημέρα, Κωνσταντίνε.
Φοβάμαι πως έχουμε ένα πρόβλημα. Το οικόπεδο πουλήθηκε χθες το απόγευμα. Ο Κωνσταντίνος ένιωσε το αίμα του να βράζει. Πώς εννοείται πουλήθηκε? Σε ποιον? Μια εταιρεία που λέγεται Θεοδωρίδης Επενδυτική. Από ό,τι έμαθα, πλήρωσαν τις μετρητής σε τιμή πάνω από την αγορά. Θεοδωρίδης Επενδυτική. Δεν την έχω ξανακούσει. Ποιοι είναι αυτοί οι ερασιτέχνες? Ο Κωνσταντίνος χτύπησε το γραφείο τόσο δυνατά που το χρυσό του στυλό κύλησε στο πάτωμα. Μάθε τα πάντα για αυτούς. Θέλω να ξέρω ποιος κρύβεται πίσω από αυτό και πώς κατάφεραν να με προσπεράσουν. Αφού έκλεισε το τηλέφωνο, ο Κωνσταντίνος παρέμεινε κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο, με τη θέα τώρα θολή από την οργή. Στα 20 χρόνια του ως επιχειρηματίας στην Αθήνα, είχε χτίσει μια φήμη βασισμένη στον φόβο. Κανείς δεν παρενέβαινε στις δουλειές του, κανείς δεν τολμούσε να ανταγωνιστεί στην επικράτειά του. Το ενδοεπικοινωνιακό χτύπησε ξανά. «Κύριε Ανδρέου, σας υπενθυμίζω ότι σε 30 λεπτά ξεκινάει συνάντηση με το Διοικητικό Συμβούλιο για τις απολύσεις στον οικονομικό τομέα». Ο Κωνσταντίνος χαμογέλασε. Οι απολύσεις ήταν ένα από τα αγαπημένα του κομμάτια της δουλειάς. Υπήρχε κάτι συναρπαστικό στο να αποφασίζει την επαγγελματική μοίρα των ανθρώπων, στο να βλέπει την απελπισία στα μάτια εκείνων που λάμβαναν τα νέα. Για εκείνον ήταν απλώς ένας ακόμη τρόπος να ασκήσει εξουσία. Ετοίμασε τη λίστα με τα ονόματα. «Θέλω τον Λάμπρο έξω». Αυτός ο ηλίθιος αμφισβήτησε την απόφαση μου στην τελευταία συνάντηση. Ο Κωνσταντίνος ρύθμισε το ρολόι στον καρπό του και έστειλε να μου φέρουν έναν καινούριο καφέ. Αυτός έχει ήδη κρυώσει. Ενώ περίμενε, οι σκέψεις του επέστρεψαν στην Θεοδωρίδης Επενδυτική. Ποιος θα τολμούσε να τον ανταγωνιστεί στην Αθήνα? Δεν είχε σημασία. Όπως και τόσοι άλλοι που είχαν προσπαθήσει, θα μάθαιναν γρήγορα ότι ο Κωνσταντίνος Ανδρέου δεν ήταν απλώς ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας, ήταν ένας αρπακτικό στον κόσμο των επιχειρήσεων. Αυτό που ο Κωνσταντίνος δεν γνώριζε είναι ότι την ίδια στιγμή μια 52χρονη γυναίκα, ντυμένη με μια απλή στολή καθαρισμού, έμπαινε διακριτικά στο λόμπι του πύργου της Μεσογείων. Με μια ταυτότητα που την αναγνώριζε απλώς ως Μαρία Γενικές Υπηρεσίες, παρατηρούσε τα πάντα προσεκτικά, καταγράφοντας κάθε αλληλεπίδραση, κάθε βλέμμα, κάθε χειρονομία των υπαλλήλων και των στελεχών που περνούσαν βιαστικά, αόρατη μέσα στην παρουσία της. Λίγοι θα φαντάζονταν ότι αυτή η κυρία με τα γκρίζα μαλλιά, μερικώς κρυμμένα κάτω από έναν απλό σκούφο που κουβαλούσε προϊόντα καθαρισμού, επρόκειτο να μεταμορφώσει για πάντα την αυτοκρατορία που ο Κωνσταντίνος Ανδρέου πίστευε ότι ήταν άτρωτη. Ενώ ο Κωνσταντίνος Ανδρέου διήθυνε τη συνάντησή του στον 30ο όροφο, η Μαρία Θεοδωρίδου έσπροχνε το καροτσάκι καθαρισμού της στους διαδρόμους του 25ου ορόφου του πύργου της Μεσογείων. Τα προσεκτικά μάτια της δεν έχαναν καμία λεπτομέρεια από τον τρόπο που τα στελέχη συμπεριφέρονταν στις γραμματείς τους μέχρι τη σπατάλη χαρτιού στους εκτυπωτές. Σημείωνε νοερά κάθε παρατήρηση, φτιάχνοντας ένα παζλ που θα αποκάλυπτε την πραγματική κουλτούρα αυτού του εταιρικού περιβάλλοντος. Η Μαρία είχε μεγαλώσει στη Θεσσαλονίκη, κόρη ενός μικροβιοτέχνη και μιας μοδίστρας, που της δίδαξαν την αξία της τίμιας δουλειάς. Από νωρίς είχε δείξει εξαιρετική ευφυΐα, κερδίζοντας υποτροφίες που την οδήγησαν μέχρι το Πολυτεχνείο για σπουδές στη διοίκηση επιχειρήσεων. Μέσα σε 3 δεκαετίες μεταμόρφωσε ένα μικρό οικογενειακό εργαστήριο που κληρονόμησε από τον πατέρα της έναν από τους μεγαλύτερους επιχειρηματικούς ομίλους της χώρας, διατηρώντας πάντα τις αρχές της και εκτιμώντας τους ανθρώπους πάνω από το κέρδος. Τώρα, στα 52 της, η Μαρία ήταν η πρόεδρος του ομίλου Θεοδωρίδη, ενός κολοσσού που περιλάμβανε τη Θεοδωρίδης Επενδυτική, την εταιρεία που μόλις είχε αποκτήσει τον πύργο της Μεσογείων και διάφορα άλλα εμπορικά ακίνητα στην Αθήνα. Αλλά λίγοι γνώριζαν το πρόσωπό της, προτιμούσε να μένει μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, εστιάζοντας στη βιώσιμη επέκταση των επιχειρήσεων της και στην ευημερία των περισσότερων από 10.000 υπαλλήλων της σε όλη την Ελλάδα. «Χρειάζεστε βοήθεια με αυτό, κυρία μου?» ρώτησε ένας νεαρός βοηθός, παρατηρώντας τη Μαρία να δυσκολεύεται να σπρώξει το βαρύ καροτσάκι πάνω από ένα μικρό σκαλοπάτι στον διάδρομο. «Ευχαριστώ». «Παιδί μου», απάντησε εκείνη με ένα γνήσιο χαμόγελο, παρατηρώντας πώς ο νεαρός βοήθησε χωρίς δισταγμό, παρά το καλοραμένο κοστούμι του που έκανε αντίθεση
με την απλή στολή της. «Είστε καινούρια εδώ. Δεν θυμάμαι να σας έχω ξαναδεί», σχολίασε εκείνος, ενώ ρύθμιζε τη γραβάτα του μετά τη μικρή προσπάθεια. «Ξεκίνησα σήμερα. Ακόμα γνωρίζω το κτίριο», απάντησε η Μαρία διατηρώντας την ιστορία της. «Φαίνεται να σας αρέσει η δουλειά σας». «Μου αρέσει». «Ναι, αλλά...» Ο νεαρός κοίταξε γύρω του, βεβαιώνοντας ότι ήταν μόνη. «Το περιβάλλον μπορεί να είναι αρκετά τοξικό μερικές φορές. Ειδικά όταν ο κύριος Ανδρέου έχει κακή διάθεση, πράγμα που συμβαίνει σχεδόν κάθε μέρα», συμπλήρωσε με ένα νευρικό γέλιο. Η Μαρία συγκατένευσε με κατανόηση. «Έχω δουλέψει σε τέτοια μέρη. Είναι δύσκολο όταν τα αφεντικά ξεχνούν ότι είμαστε όλοι άνθρωποι». «Ακριβώς». Ο νεαρός φάνηκε ανακουφισμένος που βρήκε κάποιον που καταλάβαινε. «Με λένε Θανάση. Είμαι junior οικονομικός αναλυτής». «Χάρηκα, Θανάση». «Είμαι η Μαρία». Μετά από μια σύντομη συνομιλία, ο Θανάσης έπρεπε να επιστρέψει στη δουλειά και η Μαρία συνέχισε την μεταμφιεσμένη επιθεώρησή της. Δεν ήταν η πρώτη φορά που χρησιμοποιούσε αυτή τη μέθοδο. Η τεχνική εμβάπτισης, όπως την αποκαλούσε, ήταν σήμα κατά τεθέν της διαχείρισής της. Πριν εφαρμόσει αλλαγές σε οποιαδήποτε εταιρεία εξαγόραζε, περνούσε μια εβδομάδα δουλεύοντας incognito σε διάφορους τομείς, νιώθοντας στο πετσί της την πραγματικότητα των υπαλλήλων. Στην κουζίνα του 25ου ορόφου, η Μαρία βρήκε 3 γραμματείς να μιλάνε χαμηλόφωνα κατά τη διάρκεια του διαλύματός τους. Μπήκε αθόρυβα και άρχισε να καθαρίζει τις επιφάνειες ενώ άκουγε. «Έμαθες ότι απέλυσε τον Λάμπρο σήμερα. 15 χρόνια στην εταιρεία, πεταμένα έτσι», σχολίασε μια από αυτές, φανερά στενοχωρημένη. «Λένε ότι ήταν μόνο επειδή ο Λάμπρος πρότεινε μια διαφορετική προσέγγιση για το έργο της βουλιαγμένης», απάντησε μια άλλη, γυρίζοντας τα μάτια της. «Αυτός ο άνθρωπος είναι ένα τέρας. Σιγά», προειδοποίησε η τρίτη. «Οι τείχοι έχουν αυτιά σε αυτό το μέρος». Μαρία προσποιήθηκε ότι συγκεντρωνόταν σε έναν ιδιαίτερα δύσκολο λεκέ στον νεροχύτη, ενώ συνέχιζε να παρακολουθεί την κουβέντα. «Εν τω μεταξύ, μάθατε ότι ο πύργος πουλήθηκε?» ρώτησε η πρώτη γραμματέας αλλάζοντας θέμα. «Η Άννα μου είπε ότι ο κύριος Ανδρέου είναι έξαλλος επειδή έχασε ένα σημαντικό οικόπεδο από την ίδια εταιρεία που αγόρασε το κτίριο. Θεοδωρίδης κάτι, έτσι δεν είναι?» «Δεν την έχω ξανακούσει», σχολίασε η δεύτερη. «Λένε ότι τη διοικεί μια γυναίκα που ξεκίνησε από το 0. Μια αυτοδημιούργητη γυναίκα», εξήγησε η πρώτη με θαυμασμό στη φωνή. Η Μαρία έκρυψε ένα μικρό χαμόγελο καθώς έφευγε από την κουζίνα. Ακριβώς γι' αυτό διατηρούσε χαμηλό προφίλ. Ήθελε να κρίνεται από τις πράξεις και τις αρχές της, όχι από την περιουσία ή τη δύναμή της. Καθώς πλησίαζε τους ανελκυστήρες, η Μαρία παρατήρησε έναν μεσήλικα άνδρα να επιπλήττει σκληρά μια νεαρή βοηθό που φαινόταν έτοιμη να κλάψει. Ο άνδρας, με μια ταυτότητα που τον αναγνώριζε ως διευθυντή, έδειχνε επιθετικά κάποια έγγραφα. «Ανίκανη, έχεις ιδέα τι ζημιά μπορεί να μας προκαλέσει αυτό το λάθος?» φώναζε, αγνοώντας πλήρως ότι βρίσκονταν σε δημόσιο χώρο. Η Μαρία παρατήρησε τη σκηνή με θλίψη. Η τοξική κουλτούρα φαινόταν να διαπερνά όλα τα ιεραρχικά επίπεδα του κτηρίου. Ενώ περίμενε τον ανελκυστήρα, το τηλέφωνό της δόνησε διακριτικά. Ήταν ένα μήνυμα από την προσωπική της βοηθό. Η συνάντηση επιβεβαιώθηκε για αύριο στις 10. Όλοι οι διευθυντές θα είναι παρόντες, συμπεριλαμβανομένου του Κωνσταντίνου Ανδρέου. «Χρειάζεστε κάτι άλλο για την επιχείρηση διείσδυσης σας?» Η Μαρία απάντησε γρήγορα. «Όλα είναι υπό έλεγχο. Αύριο θα δούμε αν οι πρώτες εντυπώσεις επιβεβαιώνονται». Ο ανελκυστήρας έφτασε και η Μαρία μπήκε, σπρώχνοντας το καροτσάκι καθαρισμού της. Ήταν άδειος, γεγονός που της έδωσε μια στιγμή να σκεφτεί. Στη μακρά της καριέρα είχε συναντήσει πολλούς Κωνσταντίνους Ανδρέου. Άνδρες και γυναίκες που μπέρδευαν τη δύναμη με το δικαίωμα να υποτιμούν τους άλλους, που έβλεπαν τους υπαλλήλους ως αναλώσιμα κομμάτια, αντί για ανθρώπινα όντα με αξιοπρέπεια και δυνατότητες. Επιχειρηματική της φιλοσοφία ήταν ακριβώς το αντίθετο. Ο Όμιλος Θεοδωρίδη ήταν γνωστός για την πολιτική του, για την αξιοποίηση του ανθρώπινου δυναμικού, τα προγράμματα επαγγελματικής ανάπτυξης και τη διανομή κερδών. Η Μαρία πίστευε ακράδαντα ότι μια εταιρεία μπορούσε να ευδοκιμήσει πραγματικά μόνο όταν όλοι οι εμπλεκόμενοι ευδοκιμούσαν μαζί. Ο ανελκυστήρας σταμάτησε στον 30ο όροφο, την επικράτεια του Κωνσταντίνου Ανδρέου. Η Μαρία δίστασε για μια στιγμή, μετά αποφάσισε ότι ήταν μια τέλεια ευκαιρία
να παρατηρήσει το επίκεντρο του προβλήματος. Έσπρωξε το καροτσάκι της έξω και άρχισε να καθαρίζει τα τζάμια του, διαδρόμου που οδηγούσε στην πολυτελή αίθουσα της Προεδρίας. Από εκεί που βρισκόταν, μπορούσε να δει τον Κωνσταντίνο μέσα από τους γυάλινους τοίχους του γραφείου του να κάνει ενοχλημένες χειρονομίες ενώ μιλούσε στο τηλέφωνο. Η γλώσσα του σώματός του μετέδιδε αλαζονία και ανυπομονησία. Δίπλα του, μια γραμματέας με κουρασμένη εμφάνιση, πιθανώς η Άννα, που είχαν αναφέρει οι γυναίκες στην κουζίνα, προσπαθούσε να του δείξει κάποια έγγραφα, λαμβάνοντας μόνο απορριπτικά νεύματα. «Με συγχωρείτε, δεν θα έπρεπε να είστε εδώ», είπε μια φωνή πίσω της. Η Μαρία γύρισε και είδε έναν άνδρα με κοστούμι που φαινόταν να είναι κάποιος διευθυντής. «Συγγνώμη, κύριε». «Συγγνώμη, κύριε. Καθαρίζω τους διαδρόμους», απάντησε ταπεινά. «Ο τριάγατος όροφος έχει συγκεκριμένες ώρες για καθαρισμό. Δεν θέλουμε υπαλλήλους γενικών υπηρεσιών να κυκλοφορούν κατά τη διάρκεια του ωραρίου», εξήγησε με έναν τόνο που προσπαθούσε να είναι ευγενικός, αλλά εξέπεμπε περιφρόνηση. «Επιστρέψτε μετά τις 6 το απόγευμα». «Βεβαίως, κύριε. Ζητώ συγγνώμη για την ενόχληση», απάντησε η Μαρία, αρχίζοντας να μαζεύει τα υλικά της. Ενώ επέστρεφε στον ανελκυστήρα, παρατήρησε τον Κωνσταντίνο να βγαίνει απότομα από το γραφείο του, προφανώς πηγαίνοντας σε κάποια συνάντηση. Τα βλέμματά τους διασταυρώθηκαν για μια σύντομη στιγμή. Αλλά για εκείνον, η Μαρία ήταν εντελώς αόρατη. Απλώς μια ακόμη εργάτρια χωρίς σημασία στο προσωπικό του βασίλειο. Αυτό που ο Κωνσταντίνος δεν φανταζόταν είναι ότι σε λιγότερο από 24 ώρες θα βρισκόταν πρόσωπο με αυτήν την ίδια καθαρίστρια, αλλά σε εντελώς διαφορετικές συνθήκες. Η Μαρία μπήκε στον ανελκυστήρα με ένα μικρό χαμόγελο στα χείλη, προετοιμάζοντας τη στιγμή που οι μάσκες θα έπεφταν και η αληθινή φύση του καθενός θα αποκαλυπτόταν. Τρίτη ξημέρωσε με μια ψηλή βροχή πάνω από την Αθήνα, θολώνοντας τα παράθυρα του πύργου της Μεσογείων και δημιουργώντας ένα χορό από πολύχρωμες ομπρέλες στα πεζοδρόμια. Ο Κωνσταντίνος Ανδρέου έφτασε νωρίτερα από το συνηθισμένο, ενοχλημένος από τα νέα που είχε λάβει το προηγούμενο βράδυ. Η Θεοδωρίδης επενδυτική δεν ήταν μόνο ο νέος ιδιοκτήτης του κτηρίου, αλλά είχε επίσης αποκτήσει 3 άλλα οικόπεδα που ήταν στο στόχαστρό του για μελλοντικές επενδύσεις. «Καταραμένοι καιροσκόποι», μουρμούρισε στον εαυτό του καθώς διέσχιζε το πάρκινγκ. Η διάθεσή του, συνήθως δύσκολη, ήταν ιδιαίτερα σκοτεινή εκείνο το πρωί. Το λόμπι ήταν σχεδόν άδειο εκείνη την ώρα, με μόνο λίγους υπαλλήλους που ξυπνούσαν νωρίς και την ομάδα ασφαλείας. Ο Κωνσταντίνος περπάτησε κατευθείαν στον εκτελεστικό ανελκυστήρα, αποφεύγοντας τους χαιρετισμούς. Μπήκε στην άδεια καμπίνα και αμέσως έβγαλε το κινητό του για να ελέγξει τα μηνύματά του, καθώς οι πόρτες έκλειναν. Στον 3ο όροφο, ο ανελκυστήρας σταμάτησε. Οι πόρτες άνοιξαν, αποκαλύπτοντας μια μεσήλικη γυναίκα ντυμένη με στολή καθαρισμού, την ίδια που είχε αγνοήσει εντελώς την προηγούμενη μέρα. Η Μαρία μπήκε σπρώχνοντας το καροτσάκι της, χαιρετώντας τον με ένα ευγενικό «καλημέρα». Ο Κωνσταντίνος δεν απάντησε. Την κοίταξε για ένα δευτερόλεπτο, σαν να αξιολογούσε ένα άβολο έπιπλο, και μετά έκανε 2 βήματα πίσω, απομακρυνόμενος όσο το δυνατόν περισσότερο. Ο ανελκυστήρας δεν ήταν μεγάλος και η παρουσία του καροτσιού καθαρισμού έκανε τον χώρο ακόμα πιο περιορισμένο. Η άβολη σιωπή διακόπηκε από το χτύπημα του κινητού του Κωνσταντίνου. Απάντησε αμέσως, χωρίς να τον νοιάζει η παρουσία της Μαρίας. «Κωνσταντίνος Ανδρέου», συστήθηκε με την επιχειρηματική του φωνή. «Ναι, Παύλο, είμαι καθοδόν για το γραφείο. Τι ανακάλυψες για την Θεοδωρίδης επενδυτική?» Η Μαρία συνέχισε να κοιτάζει διακριτικά μπροστά, σαν να μην άκουγε, αλλά τα αυτιά της ήταν σε εγρήγορση. «Πώς εννοείς?» «Δεν βρήκες τίποτα σχετικό. Μια εταιρεία αυτού του μεγέθους δεν ξεφυτρώνει από το πουθενά. Προσέλαβε άλλο ερευνητή αν χρειαστεί, αλλά θέλω να μάθω ποιος κρύβεται πίσω από αυτό μέχρι το τέλος της ημέρας». Ο Κωνσταντίνος φαινόταν όλο και πιο ενοχλημένος. Η μυρωδιά των καθαριστικών στο καροτσάκι της Μαρίας έκανε τη μύτη του να συσπαστεί με δυσφορία. Έκλεισε το μικρόφωνο του τηλεφώνου για μια στιγμή και γύρισε προς το μέρος της. «Αυτή η μυρωδιά είναι ανυπόφορη. Δεν μπορείτε να χρησιμοποιείτε λιγότερο επιθετικά προϊόντα ή τουλάχιστον να χρησιμοποιείτε τον ανελκυστήρα υπηρεσίας». Η Μαρία τον κοίταξε με γαλήνη. «Συγγνώμη για την ενόχληση, κύριε. Ο ανελκυστήρας υπηρεσίας είναι υποσυντήρηση σήμερα». Κωνσταντίνος γύρισε τα μάτια του και επέστρεψε στην κλίση του.
Παύλο, πρέπει να το κλείσω. Είμαι παγιδευμένος σε έναν ανελκυστήρα με... Εν πάση περιπτώσει, δεν έχει σημασία. Θα σε δω στη συνάντηση. Αφού τερμάτισε την κλήση, ο Κωνσταντίνος άρχισε να πληκτρολογεί μανιωδώς στο κινητό του. Προσπαθώντας να αγνοήσει την παρουσία της γυναίκας δίπλα του, ο ανελκυστήρας σταμάτησε ξανά στον 15ο όροφο, αλλά κανείς δεν μπήκε. Καθώς οι πόρτες έκλειναν, ο Κωνσταντίνος δεν συγκράτησε τη δυσφορία του. «Αυτοί οι άνθρωποι θα έπρεπε να ξέρουν τη θέση τους», μουρμούρισε, αρκετά δυνατά για να τον ακούσει η Μαρία. «Ένα κτίριο αυτής της κατηγορίας θα έπρεπε να έχει πιο αυστηρούς κανόνες για το ποιος μπορεί να χρησιμοποιεί τους κύριους ανελκυστήρες». Η Μαρία τον παρατήρησε με την άκρη του ματιού της. Στα 30 χρόνια που έχτιζε την αυτοκρατορία της, είχε συναντήσει δεκάδες άνδρες σαν αυτόν. Ανθρώπους που μπέρδευαν την οικονομική επιτυχία με την ανθρώπινη αξία, που πίστευαν ότι το περιεχόμενο του τραπεζικού λογαριασμού καθόριζε το δικαίωμα στον σεβασμό. «Εργάζεστε πολύ καιρό σε αυτό το κτίριο?» ρώτησε με γνήσιο ενδιαφέρον. Ο Κωνσταντίνος φάνηκε έκπληκτος που η καθαρίστρια είχε το θράσος να ξεκινήσει μια συζήτηση. Δίστασε για μια στιγμή, σκεπτόμενος να την αγνοήσει εντελώς, αλλά ο εγωισμός του μίλησε πιο δυνατά. «Η εταιρεία μου ήταν μία από τις πρώτες που εγκαταστάθηκαν εδώ, όταν αυτό το κτίριο ήταν ακόμα απλώς ένα σχέδιο. Είμαι ιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος της Ανδρέου Επενδύσεις». Η Μαρία συγκατένευσε σαν να ήταν εντυπωσιασμένη. «Πρέπει να είναι μεγάλη ευθύνη». Ο Κωνσταντίνος φούσκωσε από υπερηφάνεια. «Σίγουρα δεν είναι κάτι που μπορεί να καταλάβει ο καθένας. Έχτισα την αυτοκρατορία μου από το μηδέν, χωρίς τη βοήθεια κανενός. Σήμερα διαχειριζόμαστε επενδύσεις δισεκατομμυρίων». «Εντυπωσιακό», σχολίασε η Μαρία. «Πιστεύετε ότι η νέα διοίκηση του κτηρίου θα φέρει αλλαγές?» Η έκφραση του Κωνσταντίνου σκλήρινε αμέσως. «Αν αναφέρεστε σε αυτούς τους ερασιτέχνες από την Θεοδωρίδης επενδυτική, αμφιβάλλω ότι θα αντέξουν πολύ στην αγορά. Η Αθήνα έχει άγραφους κανόνες για την επιχειρηματική επικράτεια και πατούν σε επικίνδυνο έδαφος». Εκείνη τη στιγμή μια ισχυρή δόνηση ταρακούνησε τον ανελκυστήρα. Τα φώτα αναβόσβησαν και με μια απότομη αναπήδηση η καμπίνα σταμάτησε εντελώς. Ο φωτισμός έκτακτης ανάγκης ενεργοποιήθηκε αυτόματα, λούζοντας το εσωτερικό με ένα αχνό γαλάζιο φως. «Τι στο διάολο», ο Κωνσταντίνος πάτησε επανειλημμένα το κουμπί έκτακτης ανάγκης. «Αυτό μου έλειπε τώρα». Η Μαρία διατήρησε την ψυχραιμία της, ρυθμίζοντας το καροτσάκι της για να βεβαιωθεί ότι τίποτα δεν θα έπεφτε. «Φαίνεται ότι είμαστε παγιδευμένοι». Ο Κωνσταντίνος την κοίταξε με μίσος, σαν να είχε κάνει μια εξαιρετικά ηλίθια παρατήρηση. «Εξαιρετική παρατήρηση», απάντησε σαρκαστικά. Το ενδοεπικοινωνιακό του ανελκυστήρα έτριξε. «Αγαπητοί επιβάτες, ζητάμε συγγνώμη για την ενόχληση. Υπήρξε βλάβη στο ηλεκτρικό σύστημα λόγω της βροχής. Οι τεχνικοί μας ήδη εργάζονται για την επίλυση του προβλήματος. Εκτιμόμενος χρόνος αποκατάστασης, περίπου 30 λεπτά». «30 λεπτά», εξεράγει ο Κωνσταντίνος, χτυπώντας το πάνελ του ανελκυστήρα. «Έχω μια κρίσιμη συνάντηση σε 10 λεπτά. Απαιτώ να μιλήσω με τον υπεύθυνο του κτηρίου». «Κύριε, παρακαλώ ηρεμήστε», απάντησε η φωνή στο ενδοεπικοινωνιακό. «Κάνουμε ό,τι μπορούμε για να επιλύσουμε την κατάσταση το συντομότερο δυνατόν». Ο Κωνσταντίνος έκλεισε το ενδοεπικοινωνιακό με μια απότομη κίνηση και άρχισε να περπατά πέρα δόθε στον περιορισμένο χώρο, περνώντας νευρικά το χέρι του από τα τέλεια χτενισμένα μαλλιά του. Απλά τέλειο. Παγιδευμένος σε έναν ανελκυστήρα την ημέρα της πιο σημαντικής συνάντησης του μήνα. Και κοίταξε τη Μαρία και το καροτσάκι καθαρισμού της, χωρίς να ολοκληρώσει τη φράση. Η Μαρία παρατήρησε την αυξανόμενη δυσφορία του. «Είστε καλά. Φαίνεστε λίγο χλωμός». «Είμαι μια χαρά», απάντησε απότομα, αν και το πρόσωπό του είχε όντως χάσει λίγο από το χρώμα του. Ο Κωνσταντίνος μισούσε τους κλειστούς χώρους, κάτι που δεν θα παραδεχόταν ποτέ δημόσια. Τα επόμενα λεπτά πέρασαν μέσα σε μια τεταμένη σιωπή. Ο Κωνσταντίνος εναλλασσόταν μεταξύ του να ελέγχει μανιωδώς το ρολόι του και να πληκτρολογεί εξαγριωμένα μηνύματα στο κινητό του, το οποίο ευτυχώς είχε ακόμα σήμα. Η Μαρία παρέμενε ήρεμη, οργανώνοντας περιστασιακά τα προϊόντα στο καροτσάκι της. «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι αυτό συμβαίνει ακριβώς σήμερα», ξέσπασε ο Κωνσταντίνος επιτέλους, ανίκανος να συγκρατήσει την απογοήτευσή του. «Έχω μια συνάντηση με τους μετόχους για να συζητήσουμε την απειλή αυτής της νέας εταιρείας.
Και τώρα είμαι παγιδευμένος εδώ με μια καθαρίστρια. Ο τρόπος που πρόφερε τη λέξη καθαρίστρια είχε τόσο μεγάλη περιφρόνηση που ακουγόταν σχεδόν σαν προσβολή. Η Μαρία τον παρατήρησε με ενδιαφέρον, χωρίς να δείξει προσβολή. «Μερικές φορές τα πράγματα δεν πάνε όπως τα σχεδιάζουμε», σχολίασε φιλοσοφικά. «Είμαι βέβαιη ότι οι συνάδελφοί σας θα καταλάβουν την κατάσταση». Ο Κωνσταντίνος γέλασε πικρά. «Στον πραγματικό κόσμο, αγαπητοί μου, οι καθυστερήσεις κοστίζουν χρήματα και ευκαιρίες. Αλλά αμφιβάλλω αν κάποιος που καθαρίζει τουαλέτες για να ζήσει μπορεί να το καταλάβει αυτό». Η Μαρία χαμογέλασε ελαφρά. «Θα εκπλαγείτε με το τι μπορεί να μάθει κανείς καθαρίζοντας τουαλέτες. Οι άνθρωποι σπάνια παρατηρούν ποιος κρατάει μια σφουγγαρίστρα στο χέρι, οπότε καταλήγουμε να παρατηρούμε πολλά για την ανθρώπινη φύση». «Συναρπαστικό», απάντησε ο Κωνσταντίνος, με κοφτερή ηρωνία. «Και τι ακριβώς σας δίδαξαν οι βαθιές κοινωνιολογικές σας παρατηρήσεις?» «Ότι συχνά οι πιο αγενείς άνθρωποι είναι αυτοί που κουβαλούν τους μεγαλύτερους φόβους», απάντησε η Μαρία ήρεμα, κοιτάζοντάς τον στα μάτια. Ο Κωνσταντίνος φάνηκε στιγμιαία έκπληκτος από την άμεση απάντηση, αλλά σύντομα ανέκτησε την αμυντική του στάση. «Μην μου έρχεστε με φτηνή φιλοσοφία. Δεν ξέρετε τίποτα για μένα ή τη ζωή μου». «Αλήθεια», συμφώνησε η Μαρία. «Όπως και εσείς δεν ξέρετε τίποτα για μένα ή τη ζωή μου». Ο ανελκυστήρας έτρεμε ξανά, κάνοντας τον Κωνσταντίνο να κρατηθεί ενστικτωδώς στην μπάρα στήριξης. Σταγόνες υδρότα άρχισαν να σχηματίζονται στο μέτωπό του και η αναπνοή του έγινε πιο γρήγορη. Η Μαρία παρατήρησε τα σημάδια άγχους. «Έχετε κλειστοφοβία?» «Φυσικά και όχι», αρνήθηκε ο Κωνσταντίνος, αλλά η φωνή του πρόδιδε τον αυξανόμενο πανικό του. «Έχω ένα μπουκάλι νερό εδώ. Αν θέλετε», προσφέρθηκε η Μαρία, φτάνοντας στην προσωπική της τσάντα. «Δεν θα πιω κάτι που ήρθε από την τσάντα σας», απάντησε απότομα. Η Μαρία ανασήκωσε τους ώμους και ήπιε μια γουλιά από το δικό της μπουκάλι. «Όπως προτιμάτε». Καθώς τα λεπτά περνούσαν, η δυσφορία του Κωνσταντίνου γινόταν όλο και πιο εμφανής. Το πρόσωπό του ήταν χλωμό, η αναπνοή του ακανόνιστη και συνεχώς χαλάρωνε τη γραβάτα του σαν να πνιγόταν. Ο ανελκυστήρας του πύργου της Μεσογείων παρέμενε ακίνητος μεταξύ του 22ου και 23ου ορόφου. Είχαν περάσει 20 λεπτά από τότε που είχαν παγιδευτεί και το άγχος του Κωνσταντίνου Ανδρέου αυξανόταν αισθητά. Το άψογο κοστούμι του είχε τώρα λεκέδες από υδρότα κάτω από τα μπράτσα, η ιταλική γραβάτα του ήταν χαλαρή γύρω από το λαιμό του και τα μαλλιά του, συνήθως τέλεια χτενισμένα, ήταν αχτένιστα αφού είχε περάσει επανειλημμένα τα χέρια του από αυτά. «Αυτό είναι απαράδεκτο. Ένα κτίριο αυτής της κατηγορίας δεν μπορεί να έχει τέτοιες βλάβες», φώναξε χτυπώντας ξανά το πάνελ έκτακτης ανάγκης. «Για, είναι κανείς εκεί». Έχουν περάσει 20 λεπτά. Το ενδοεπικοινωνιακό έτριξε και μια κουρασμένη φωνή απάντησε «Συνεχίζουμε να εργαζόμαστε στο πρόβλημα, κύριε. Το κύριο ηλεκτρικό σύστημα επηρεάστηκε από τη βροχή πιο σοβαρά από ό,τι φανταζόμασταν. Σας ζητάμε λίγη ακόμα υπομονή». «Υπομονή», σχεδόν φώναξε ο Κωνσταντίνος. «Έχετε ιδέα ποιος είμαι?» «Είμαι ο Κωνσταντίνος Ανδρέου, διευθύνων σύμβουλος της Ανδρέου Επενδύσεις. Κάθε λεπτό που είμαι παγιδευμένος εδώ κοστίζει χιλιάδες ευρώ. Λυπούμαστε πολύ, κύριε Ανδρέου. Κάνουμε ό,τι μπορούμε». Ο Κωνσταντίνος έκλεισε το ενδοεπικοινωνιακό με περιττή δύναμη και ακούμπησε στον τοίχο του ανελκυστήρα, κλείνοντας τα μάτια του και προσπαθώντας να ελέγξει την επιταχυνόμενη αναπνοή του. Ο χώρος φαινόταν να συρρυκνώνεται κάθε λεπτό. «Θα έπρεπε να καθίσετε», πρότεινε η Μαρία με ηρεμία, δείχνοντας το πάτωμα. «Βοηθάει στη μείωση της αίσθησης της ζάλης. Δεν πρόκειται να κάτσω στο πάτωμα ενός ανελκυστήρα σαν δίστασε, ανίκανος να ολοκληρώσει την υποτιμητική φράση που είχε στη γλώσσα του. «Σαν μια καθαρίστρια», ολοκλήρωσε η Μαρία με ένα ελαφρύ χαμόγελο κατανόησης. «Πιστέψτε με, κύριε, αυτή τη στιγμή η προτεραιότητά σας θα έπρεπε να είναι η ευεξία σας, όχι η εμφάνισή σας». Ο Κωνσταντίνος την κοίταξε με εκνευρισμό, αλλά η επιδείνωση των σωματικών συμπτωμάτων, ταχυκαρδία, κρύος υδρότας, ελαφρώς θολιόραση, τελικά τον έπεισε. Γλίστρισε αργά στον τοίχο μέχρι να καθίσει στο πάτωμα του ανελκυστήρα με τα πόδια του τεντωμένα μπροστά του. Η Μαρία γονάτισε δίπλα του, διατηρώντας μια σεβαστή απόσταση. «Αναπνεύστε αργά. Μετρήστε μέχρι το 4 ενώ εισπνέετε
Κρατήστε για 2 δευτερόλεπτα και μετά εκπνεύστε μετρώντας μέχρι το 6. «Δεν χρειάζομαι μια καθαρίστρια για να μου μάθει να αναπνέω», απάντησε ανάμεσα σε κομμένες ανάσες, αλλά παρόλα αυτά ακολούθησε ενστικτωδώς τις οδηγίες. Μετά από μερικά λεπτά εξάσκησης της προτινόμενης αναπνοής, ο Κωνσταντίνος άρχισε να αισθάνεται λίγο καλύτερα. Η σιωπή μεταξύ τους διακόπηκε από το χτύπημα του κινητού του. Η Άννα, η γραμματέας του, ανησυχούσε για την καθυστέρησή του στη συνάντηση. «Είμαι παγιδευμένος στον καταραμένο ανελκυστήρα», εξήγησε, προσπαθώντας να διατηρήσει την ψυχραιμία του στο τηλέφωνο. «Ναι, με μια καθαρίστρια». «Όχι, δεν έχω ιδέα πότε θα βγω από εδώ. Πες στους μετόχους να περιμένουν ή να ξεκινήσουν χωρίς εμένα και να μου κάνουν μια περίληψη μετά». Έκλεισε και άφησε το κεφάλι του να πέσει πίσω, ακουμπώντας το στον κρύο τοίχο του ανελκυστήρα. Τέλειο. Απλά τέλειο. Η Μαρία τον παρατηρούσε με γνήσια περιέργεια. Στη μακρά της καριέρα είχε γνωρίσει πολλούς αλαζονικούς εκτελεστικούς, αλλά λίγοι επέδειξαν τόσο απροκάλυπτα την περιφρόνησή τους για τους άλλους. «Ξέρετε», ξεκίνησε τυχαία, «δουλεύω πολλά χρόνια με τον καθαρισμό και πάντα με εγωίτευε το πώς οι άνθρωποι αντιδρούν τόσο διαφορετικά στο περιβάλλον στο οποίο βρίσκονται». Ο Κωνσταντίνος άνοιξε ένα μάτι για να την κοιτάξει. «Τι θέλετε να πείτε?» «Κάποιοι άνθρωποι, ανεξάρτητα από το πόσο πλούσιοι ή σημαντικοί είναι, διατηρούν την ταπεινότητα και την ευγένεια. Άλλοι», έκανε μια σημαντική παύση, «φαίνεται να χρειάζονται να υποτιμήσουν τους άλλους για να νιώσουν μεγαλύτεροι». «Με αναλύετε τώρα?» Ο Κωνσταντίνος γέλασε σαρκαστικά. «Μαντεύω σπουδάσατε ψυχολογία πριν αποφασίσετε ότι η πραγματική σας κλίση ήταν να τρίβετε πατώματα». Η Μαρία δεν πτωήθηκε από την πρόκληση. «Στην πραγματικότητα, έχω μεταπτυχιακό στη διοίκηση επιχειρήσεων από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Αλλά η ζωή παίρνει απροσδόκητες στροφές, έτσι δεν είναι?» Ο Κωνσταντίνος την κοίταξε με στιγμιαία έκπληξη πριν ανακτήσει την έκφραση περιφρόνησης. «Αν έχετε μεταπτυχιακό και καθαρίζετε τουαλέτες, προφανώς κάνατε πολύ λάθος επιλογές στη ζωή». «Ίσως έκανα ακριβώς τις σωστές επιλογές», απάντησε εκείνη ήρεμα. «Η αξία ενός ατόμου δεν μετριέται από τη θέση που κατέχει, κύριε Ανδρέου. Στον πραγματικό κόσμο, αγαπητή μου, ακριβώς έτσι μετριέται η αξία», αντέτεινε, νιώθοντας αρκετά αναρωμένος για να ανακτήσει την συνήθεια αλαζονία του. «Ενώ εγώ έχτισα μια αυτοκρατορία και απασχολώ εκατοντάδες ανθρώπους, εσείς περνάτε τις μέρες σας αφαιρώντας τη βρωμιά που άφησαν άλλοι. Μην μου μιλάτε για αξία». Η Μαρία τον μελέτησε για μια μεγάλη στιγμή. «Έχετε παιδιά, κύριε Ανδρέου?» Η απροσδόκητη ερώτηση τον έπιασε απροετοίμαστο. «Έναν γιο, σπουδάζει στο Λονδίνο». «Γιατί?» «Και είναι περήφανος για τον πατέρα που έχει». Ο Κωνσταντίνος συνοφριώθηκε. «Τι είδους ερώτηση είναι αυτή?» «Φυσικά και είναι. Του δίνω ό,τι μπορεί να αγοράσει το χρήμα. Και αγάπη, χρόνο, προσοχή. Του τα δίνετε κι αυτά». Μια βαριά σιωπή εγκαταστάθηκε στον ανελκυστήρα. Ο Κωνσταντίνος ένιωσε ένα κύμα εκνευρισμού και κάτι άλλο, κάτι άβολο που δεν ήθελε να εξετάσει πολύ προσεκτικά. «Δεν ξέρετε τίποτα για τη σχέση μου με τον γιο μου», απάντησε τελικά, η φωνή του πιο χαμηλή και λιγότερο επιθετική. «Έχετε δίκιο, δεν ξέρω», συμφώνησε η Μαρία. «Όπως και εσείς δεν ξέρετε τίποτα για τη ζωή μου εκτός από αυτή τη στολή». Ο Κωνσταντίνος την παρατήρησε με ένα μείγμα εκνευρισμού και απρόθυμης περιέργειας. Υπήρχε κάτι στην ήρεμη αξιοπρέπεια αυτής της γυναίκας που τον ιντρίγκαρε παρά τον εαυτό του. «Τότε διαφωτίστε με», την προκάλεσε με σαρκασμό. «Ποια είναι η συναρπαστική ιστορία της καθαρίστριας με το μεταπτυχιακό?» Η Μαρία χαμογέλασε ελαφρά. «Μεγάλωσα σε μια φτωχή γειτονιά στη Θεσσαλονίκη. Οι γονείς μου ήταν αγράμματοι, αλλά δούλευαν σε 2, μερικές φορές 3 δουλειές για να μπορέσω να σπουδάσω. Κατάφερα να πάρω πλήρη υποτροφία στο πανεπιστήμιο, δουλεύοντας ως καθαρίστρια τα πρωινά και σπουδάζοντας τα βράδια». Ο Κωνσταντίνος άκουγε σιωπηλά, το πρόσωπό του αποκαλύπτοντας μια ελαφριά έκπληξη. «Γνώρισα υπέροχους ανθρώπους και φρικτούς ανθρώπους στην πορεία», συνέχισε. «Έμαθα ότι το πραγματικό μέτρο ενός ατόμου δεν είναι το τι έχει κατακτήσει, αλλά το πώς συμπεριφέρεται σε εκείνους που δεν μπορούν να κάνουν τίποτα για αυτόν». Οι λέξεις χτύπησαν τον Κωνσταντίνο σαν μια όρατη γροθιά. Για μια σύντομη στιγμή είδε τον εαυτό του μέσα από τα μάτια αυτής της γυναίκας, έναν προνομιούχο και αλαζονικό άνθρωπο που
μετρούσε τους ανθρώπους από το μέγεθος των τραπεζικών τους λογαριασμών. Το ενδοεπικοινωνιακό του ανελκυστήρα διέκοψε τη στιγμή. Αγαπητοί επιβάτες, καταφέραμε να αποκαταστήσουμε μερικώς την ενέργεια. Ο ανελκυστήρας θα λειτουργήσει ξανά σε περίπου 5 λεπτά. Επιτέλους, αναφώνησε ο Κωνσταντίνος, σηκώνοντας βιαστικά και ρυθμίζοντας το τσαλακωμένο του κοστούμι. Έλεγξε το κινητό του. Είχε χάσει εντελώς τη συνάντηση με τους μετόχους. Μαρία επίσης σηκώθηκε ήρεμα, αναδιοργανώνοντας τα προϊόντα στο καροτσάκι της. Η σύντομη στιγμή ευάλωτης του Κωνσταντίνου είχε περάσει και η μάσκα της ανωτερότητάς του επέστρεψε στη θέση της. Λοιπόν, ήταν μια διδακτική εμπειρία, σχολίασε με ένα τεχνητό χαμόγελο. Ελπίζω ειλικρινά οι δρόμοι μας να μην διασταυρωθούν ξανά. Η Μαρία τον κοίταξε ευθέως. Δεν έχετε πραγματικά ιδέα ποια είμαι, έτσι? Ο Κωνσταντίνος συνοφριώθηκε, μπερδεμένος. Μια καθαρίστρια με πτυχίο και φτηνές φιλοσοφίες για τη ζωή. Εκείνη τη στιγμή, ο ανελκυστήρας έτρεμε ελαφρά και άρχισε να κινείται. Η Μαρία χαμογέλασε ενιγματικά. «Κύριε Ανδρέου, μόλις περάσατε σχεδόν μια ώρα παγιδευμένος σε έναν ανελκυστήρα προσβάλλοντας την πρόεδρο του ομίλου, Θεοδωρίδη και νέα ιδιοκτήτρια αυτού του κτηρίου». Το πρόσωπο του Κωνσταντίνου χλώμιασε αμέσως. Τα χείλη του άνοιξαν, αλλά δεν βγήκε ήχος. «Μαρία Θεοδωρίδου», συστήθηκε επίσημα απλώνοντας το χέρι της. «Είναι χαρά μου που σας γνωρίζω, αν και οι συνθήκες δεν ήταν οι πιο ευνοϊκές». Ο Κωνσταντίνος την κοίταζε σε κατάσταση απόλυτου σοκ, ανίκανος να αφομοιώσει πλήρως αυτό που μόλις είχε ακούσει. Το μυαλό του προσπαθούσε απεγνωσμένα να συμφιλιώσει την εικόνα της απλής καθαρίστριας με την ισχυρή επιχειρηματία που είχε αποκτήσει το κτίριό του και είχε ξεπεράσει τις επιχειρήσεις του. Αυτό είναι κάποιου είδους αρρωστημένο αστείο. Κατάφερε τελικά να ψελίσει. «Όχι, κύριε Ανδρέου, είναι απλώς η μέθοδός μου. Πριν εφαρμόσω αλλαγές σε οποιαδήποτε εταιρεία αποκτώ, μου αρέσει να γνωρίζω την πραγματικότητα των υπαλλήλων από πρώτο χέρι». Η Μαρία διατηρούσε έναν ήρεμο και επαγγελματικό τόνο. «Πρέπει να πω ότι η εμπειρία μου στον πύργο της Μεσογείων ήταν αρκετά αποκαλυπτική». Ο ανελκυστήρας σταμάτησε στο κύριο λόμπι και οι πόρτες άνοιξαν. Έξω, ένα μικρό πλήθος περίμενε, συμπεριλαμβανομένων τεχνικών συντήρησης και φρουρών του κτηρίου. «Είστε καλά, κύριε Ανδρέου?» ρώτησε ένας από τους φρουρούς, παρατηρώντας το χλωμό πρόσωπο και την έκπληκτη έκφρασή του. Πριν ο Κωνσταντίνος μπορέσει να απαντήσει, ένας άνδρας με άψογο κοστούμι πλησίασε γρήγορα τη Μαρία. «Κυρία Θεοδωρίδου», ανησυχήσαμε. «Είστε καλά?» «Είμαι μία χαρά, Κώστα», απάντησε εκείνη δίνοντάς του την ψεύτικη ταυτότητα καθαρίστριας. Ήταν μία αρκετά διδακτική εμπειρία. Ο άνδρας έριξε ένα αποδοκιμαστικό βλέμμα στον Κωνσταντίνο, ο οποίος παρέμενε παγωμένος στη θέση του, προσπαθώντας να επεξεργαστεί τι συνέβαινε. «Κύριε Ανδρέου», είπε η Μαρία, γυρίζοντας προς το μέρος του για τελευταία φορά, «ελπίζω να σας δω αύριο στη Γενική Συνάντηση στις 10 το πρωί. Έχω κάποιες σημαντικές ανακοινώσεις να κάνω σχετικά με το μέλλον αυτού του κτηρίου και των εταιριών που λειτουργούν σε αυτό». Απομακρύνθηκε ήρεμα, συνοδευόμενη από τον Κώστα και 2 ακόμα βοηθούς που εμφανίστηκαν από το πουθενά, αφήνοντας πίσω έναν Κωνσταντίνο Ανδρέου εντελώς έκπληκτο, του οποίου η κοσμοθεωρία είχε μόλις ανατραπεί σε λίγα λεπτά. «Ποιος να το έλεγε?» μουρμούρισε στον εαυτό του, καθώς την έβλεπε να απομακρύνεται, η καθαρίστρια. Ο Κωνσταντίνος παρέμεινε στο λόμπι του πύργου της Μεσογείων για μερικά λεπτά, παρατηρώντας έκπληκτος την ομάδα που συνόδευε τη Μαρία Θεοδωρίδου στην έξοδο. Το μυαλό του προσπαθούσε ακόμα να επεξεργαστεί τη συγκλονιστική αποκάλυψη. Η απλή καθαρίστρια που είχε αντιμετωπίσει με τόση περιφρόνηση ήταν στην πραγματικότητα η ισχυρή επιχειρηματίας που είχε αποκτήσει το κτίριό του και είχε ξεπεράσει τις δουλειές του. Ο άνδρας που την συνόδευε, ο Κώστας, από ό,τι είχε ακούσει, έριξε μια τελευταία αποδοκιμαστική ματιά προς το μέρος του πριν ανοίξει την πόρτα για να μπει η Μαρία σε μια Μερσέντες ακόμα πιο πολυτελή από τη δική του. «Κύριε Ανδρέου, είστε καλά?» ρώτησε η Άννα, η γραμματέας του, η οποία είχε κατέβει στο λόμπι μόλις έμαθε ότι ο ανελκυστήρας είχε επισκευαστεί. Κωνσταντίνος ανοιγόκλεισε τα μάτια του μερικές φορές, σαν να ξυπνούσε από έναν λίθαργο. «Ναι, ακύρωσε όλες τις υποχρεώσεις μου για το υπόλοιπο της ημέρας. Πρέπει να πάω σπίτι.
Αλλά κύριε, η συνάντηση με τους επενδυτές για το έργο της Βουλιαγμένης ακύρωσε το Άννα. Διέταξε με περισσότερη σκληρότητα από ό,τι σκόπευε. Βλέποντας την πληγωμένη έκφραση της γραμματέως, πρόσθεσε με πιο ελεγχόμενο τόνο: «Παρακαλώ, δεν είμαι σε κατάσταση μετά από αυτό το συμβάν στον ανελκυστήρα». Ο δρόμος προς το ρετυρέ του στην κομψή γειτονιά της Εκάλης δεν φάνηκε ποτέ τόσο μακρύς. Ο Κωνσταντίνος οδηγούσε αυτόματα, το μυαλό του γεμάτο από αναδρομές σε κάθε αλαζονική λέξη, κάθε περιφρονητική χειρονομία που είχε απευθύνει στη Μαρία Θεοδωρίδου κατά τη διάρκεια του αναγκαστικού εγκλισμού του στον ανελκυστήρα. «Είστε απλώς μια καθαρίστρια που δεν θα γίνει ποτέ τίποτα στη ζωή». Οι λέξεις τώρα επέστρεφαν για να τον στοιχειώσουν, γεμάτες με μια σκληρή ηρωνία. Στο διαμέρισμά του, ο Κωνσταντίνος γέμισε ένα γενναιόδωρο ποτήρι ουίσκι και περπάτησε προς τη βεράντα που πρόσφερε μια πανοραμική θέα της Αθήνας. Κάτω, η πόλη ακολουθούσε τον κανονικό της ρυθμό, αδιάφορη για τον προσωπικό σεισμό που μόλις είχε ταρακουνήσει τις δομές της ζωής του. Το τηλέφωνο του χτύπησε επίμονα. Ο Παύλος, ο οικονομικός του διευθυντής, πιθανώς ήθελε να μάθει για την ακυρωμένη συνάντηση. Ο Κωνσταντίνος το αγνόησε. Μετά από λίγα λεπτά έφτασε ένα μήνυμα. «Βρήκα πληροφορίες για τη Μαρία Θεοδωρίδου. Επίγον, πάρε με τηλέφωνο». Με ελαφρώς τρεμάμενα δάχτυλα ο Κωνσταντίνος επέστρεψε την κλήση. «Παύλο, τι ανακάλυψες?» «Κωνσταντίνε, αυτή η γυναίκα είναι εντυπωσιακή». Η φωνή του Παύλου ξεχύλιζε από ασυνήθιστο θαυμασμό. Η Μαρία Θεοδωρίδου ξεκίνησε κυριολεκτικά από το μηδέν. Κόρη μικροβιοτέχνη και μοδίστρας στη Θεσσαλονίκη, αποφοίτησε με άριστα από το MBS, έκανε μεταπτυχιακό στη διοίκηση επιχειρήσεων, όπως είπε, και μετέτρεψε ένα μικρό εργαστήριο που κληρονόμησε από τον πατέρα της σε μια αυτοκρατορία. Ο Κωνσταντίνος ήπιε μια γουλιά ουίσκι, νιώθοντας το υγρό να καίει τον λαιμό του. Συνέχισε. Ο όμιλος Θεοδωρίδη απασχολεί περισσότερους από 10.000 ανθρώπους σε όλη την Ελλάδα. Έχουν μια πολιτική αξιοποίηση του ανθρώπινου δυναμικού που είναι περίπτωση μελέτης στο Χάρβαρντ. Διανομή κερδών, σχέδια σταδιοδρομίας για όλα τα επίπεδα, ακόμα και οι υπάλληλοι, καθαρισμού έχουν ιατροφαρμακευτική, περίθαλψη και υποτροφίες για τα παιδιά τους. «Και πώς κανείς δεν την έχει ξανακούσει εδώ στην Αθήνα?» ρώτησε ο Κωνσταντίνος με τον εκνευρισμό να φαίνεται στη φωνή του. «Αυτό είναι το θέμα», εξήγησε ο Παύλος με αυξανόμενο ενθουσιασμό. «Διατηρεί σκόπιμα χαμηλό προφίλ. Σπάνια εμφανίζεται στα μέσα. Αποφεύγει τις κοινωνικές εκδηλώσεις. Λένε ότι επισκέπτεται προσωπικά κάθε νέα εξαγορά, μεταμφιεσμένη ως υπάλληλος χαμηλού επίπεδου για να καταλάβει την κουλτούρα της εταιρείας πριν εφαρμόσει αλλαγές». Κωνσταντίνος έκλεισε τα μάτια του, νιώθοντας ένα τοξικό μείγμα ντροπής και οργής. «Και κάτι ακόμα», συνέχισε ο Παύλος. «Η Θεοδωρίδης επενδυτική δεν αγόρασε μόνο τον πύργο της Μεσογείων. Απέκτησαν 4 ακόμα εμπορικά κτίρια στην πόλη, συμπεριλαμβανομένου αυτού όπου λειτουργεί οι ελληνικές επενδύσεις, ο μεγαλύτερος ανταγωνιστής μας. Ουσιαστικά, Κωνσταντίνε, τώρα είναι ιδιοκτήτρια των ακινήτων όπου λειτουργούν οι 2 μεγαλύτερες επενδυτικές εταιρείες της πόλης. Στρατηγικά λαμπρό», μουρμούρισε ο Κωνσταντίνος, απρόθυμα εντυπωσιασμένος. «Και το έργο της Βουλιαγμένης, αυτό το οικόπεδο που χάσαμε από αυτούς, έμαθα ότι σχεδιάζουν να χτίσουν όχι μια εμπορική επένδυση, αλλά ένα πολιτιστικό και εκπαιδευτικό κέντρο για νέους από φτωχές γειτονιές. Ένα μη κερδοσκοπικό έργο». Ο Κωνσταντίνος έκλεισε το τηλέφωνο μετά από λίγα λεπτά, πετώντας το κινητό του στον καναπέ σαν να τον είχε προδώσει η συσκευή. Η αφήγηση που διαμορφωνόταν ήταν καταστροφική για τον εγωισμό του. Η Μαρία Θεοδωρίδου δεν ήταν απλώς επιτυχημένη, αντιπροσώπευε όλα όσα δεν ήταν. Είχε χτίσει μια αυτοκρατορία βασισμένη σε αξίες, όχι μόνο στο κέρδος. Την σέβονταν, δεν την φοβόντουσαν, χρησιμοποιούσε τη δύναμή της για να ανυψώσει τους άλλους, όχι για να τους υποτιμήσει. Η νύχτα ήταν άγρυπνη για τον Κωνσταντίνο. Ανάμεσα σε δόσεις ουίσκι και πικρές σκέψεις, ξαναζούσε κάθε στιγμή στον ανελκυστήρα, κάθε λέξη που είχε πει, κάθε έκφραση της Μαρίας, ενώ την αντιμετώπιζε με περιφρόνηση. Πώς είχε διατηρήσει την αξιοπρέπειά της ακόμα και όταν εκείνος προσπαθούσε να την συντρίψει. Πριν πέτσαρε το πίξι, με την υποτιθέμενη ανωτερότητα, τους γύρω στις 3 το πρωί, ο Κωνσταντίνος βρέθηκε να κάνει κάτι που δεν είχε κάνει εδώ και χρόνια. Τηλεφώνησε στον γιο του στο Λονδίνο.
«Μπαμπά». Η νησταγμένη φωνή του Αλέξανδρου, του 22χρονου γιού του, έδειχνε την έκπληξη από την ώρα της κλήσης. «Συνέβη κάτι». «Όχι, γιέ μου, απλώς...» Ο Κωνσταντίνος δίστασε, χωρίς να ξέρει ακριβώς γιατί είχε τηλεφωνήσει. «Ήθελα απλώς να μάθω πώς είσαι». Μια μπερδεμένη σιωπή κρεμάστηκε στη γραμμή πριν ο Αλέξανδρος απαντήσει. «Είμαι καλά. Είναι 3 το πρωί εκεί, μπαμπά. Ποτέ δεν τηλεφωνείς αυτή την ώρα». «Το ξέρω, συγγνώμη». Ο Κωνσταντίνος έκλεισε τα μάτια του. «Αλέξανδρε, είσαι περήφανος για μένα». Η ερώτηση φάνηκε να ευνηδιάζει τον νεαρό. «Πώς το εννοείς?» «Ως πατέρας. Είσαι περήφανος για τον πατέρα που είμαι για σένα». Μια άλλη σιωπή, πιο μεγάλη αυτή τη φορά. «Μπαμπά, είσαι μεθυσμένος». «Φέρεξε, όχι». «Ναι, λίγο. Αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Απάντησε στην ερώτηση, σε παρακαλώ». Ο Αλέξανδρος αναστέναξε από την άλλη άκρη της γραμμής. «Κοίτα, μπαμπά, είμαι περήφανος για την επαγγελματική σου επιτυχία, φυσικά. Έχτισες μια αυτοκρατορία από το 0, όπως πάντα λες. Αλλά... Μερικές φορές ήθελα να είχες χτίσει λιγότερη αυτοκρατορία και περισσότερο... Δεν ξέρω, περισσότερο χρόνο για εμάς. Μετά που έφυγε η μαμά, φαινόταν ότι η εταιρεία ήταν η μόνη σου οικογένεια». Οι λέξεις χτύπησαν τον Κωνσταντίνο σαν καλοχτυπημένα βέλη. Η πρώην σύζυγός του είχε φύγει πριν από 8 χρόνια, κουρασμένη να μοιράζεται τη ζωή της με έναν άνδρα που έθετε τις επιχειρήσεις πάνω απ' όλα. Εκείνη την εποχή, ο Κωνσταντίνος θεώρησε τον χωρισμό μια ενόχληση, σχεδόν μια χάρη, λιγότερο ένας περισπασμός στην ανελαίητη άνοδό του στην κορυφή. «Καταλαβαίνω», μουρμούρισε, ο λαιμός του ξαφνικά στεγνός. «Μπαμπά, είσαι πραγματικά καλά. Ποτέ δεν έκανες τέτοιου είδους ερωτήσεις πριν». «Ναι, είμαι καλά. Είχα μια διαφορετική μέρα». «Ξεκουράσου, γιέ μου. Μιλάμε αργότερα». Αφού έκλεισε, ο Κωνσταντίνος παρέμεινε ακίνητος στον καναπέ για αρκετά λεπτά. Οι λέξεις του γιού του αντιχούσαν στο μυαλό του, μπλέκοντας με αυτές της Μαρίας Θεοδωρίδου στον ανελκυστήρα. Το πραγματικό μέτρο ενός ατόμου δεν είναι το τι έχει κατακτήσει, αλλά το πώς συμπεριφέρεται σε εκείνους που δεν μπορούν να κάνουν τίποτα για αυτόν. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ίσως δεκαετίες, ο Κωνσταντίνος Ανδρέου επέτρεψε στον εαυτό του μια βίαιη ειλικρίνεια. Τι είχε κατακτήσει τελικά? Μια αυτοκρατορία χτισμένη πάνω στον εκφοβισμό. Μια φήμη για έναν άνδρα που πρέπει να τον φοβούνται, όχι να τον σέβονται. Μια περιουσία που δεν είχε αγοράσει τον θαυμασμό του ίδιου του γιου. Μια ζωή άδεια από γνήσιες συνδέσεις. Το πρωί βρήκε τον Κωνσταντίνο ακόμα ξύπνιο, με τα κόκκινα μάτια του καρφωμένα στο αστικό τοπίο που άρχιζε να ξυπνά. Σε λίγες ώρες θα αντιμετώπιζε ξανά τη Μαρία Θεοδωρίδου, αυτή τη φορά σε μια επίσημη συνάντηση, όπου οι θέσεις τους θα ήταν αντεστραμμένες, εκείνη ως ιδιοκτήτρια, εκείνος ως ενοικιαστής. Ο άνδρας που πήγε στο μπάνιο για ένα κρύο ντουζ ήταν ο ίδιος Κωνσταντίνος Ανδρέου που είχε μπει στον ανελκυστήρα την προηγούμενη μέρα. Κάτι θεμελιώδες είχε αλλάξει, μια ρογμή στην πανοπλία της αλαζονίας του, μια πρώτη ματιά στην πιθανότητα ότι ίσως, μόνο ίσως, είχε ζήσει ολόκληρη τη ζωή του για τη λάθος αξία. Ενώ ξυριζόταν σχολαστικά, ο Κωνσταντίνος πήρε μια απόφαση. Θα αντιμετώπιζε τη συνάντηση όχι ως μια ταπείνωση που έπρεπε να υπομείνει, αλλά ως μια ευκαιρία, ίσως την τελευταία, να δείξει ότι υπήρχε ακόμα κάτι αξιόλογο στην ανθρωπιά του. Την ίδια στιγμή, λίγα χιλιόμετρα μακριά, η Μαρία Θεοδωρίδου επίσης ετοιμαζόταν για την κρίσιμη μέρα, στο απλό της διαμέρισμα, λαμβάνοντας υπόψη την περιουσία που είχε, έπαιρνε το πρωινό της ενώ αναθεωρούσε τις σημειώσεις που είχε κάνει κατά τη διάρκεια της διείσδυσης της στον πύργο της Μεσογείων. «Κώστα, θέλω να συμπεριλάβεις στην ατζέντα της συνάντησης μια συζήτηση για τις πολιτικές αξιοποίησης του ανθρώπινου δυναμικού», καθοδήγησε τον βοηθό, ο οποίος ήταν ήδη έτοιμος ακόμα και εκείνη την πρωινή ώρα. «Αυτό που είδα χθες με έπεισε ότι πρέπει να εφαρμόσουμε σημαντικές αλλαγές στην εταιρική κουλτούρα αυτού του κτηρίου». «Και τι γίνεται με τον κύριο Ανδρέου?» ρώτησε ο Κώστας, ο οποίος είχε γίνει μάρτυρας της έκπληκτης κατάστασης του επιχειρηματία την προηγούμενη μέρα. «Σκοπεύετε να...» Η Μαρία χαμογέλασε απαλά. «Ο Κωνσταντίνος Ανδρέου είναι ένας έξυπνος άνθρωπος που έκτισε μια σταθερή επιχείρηση. Δεν έχω κανένα συμφέρον να τον καταστρέψω, Κώστα, αλλά χρειαζόταν ένα σοκ από την πραγματικότητα». «Έχετε μια πολύ γενναιόδορη καρδιά», σχολίασε ο Κώστας.
ο οποίος δούλευε με τη Μαρία για περισσότερες από 2 δεκαετίες. «Δεν είναι γενεοδορία, είναι στρατηγική», τη διόρθωσε εκείνη, αν και το χαμόγελό της αντέκρουε τη σκληρότητα των λέξεων. «Άνθρωποι όπως ο Κωνσταντίνος Ανδρέου μπορούν να γίνουν πολύτιμοι σύμμαχοι όταν ανακατευθύνουν την ενέργεια τους για το καλό, ή μπορούν να γίνουν πικροί και εκδικητικοί αντίπαλοι. Η επιλογή θα είναι δική του μετά το σημερινό». Ενώ ετοιμαζόταν να φύγει, η Μαρία έριξε μια τελευταία ματιά στη στολή καθαρισμού που ήταν διπλωμένη, προσεκτικά σε μια «καρέκλα μου μεσοφάφη μάιση». Βαρέρισίχο μια υπενθύμηση του μαθήματος που ήλπιζε ότι είχε διδάξει όχι μόνο στον Κωνσταντίνο, αλλά σε όλα τα στελέχη του πύργου της Μεσογείων. Ακριβώς στις 9:30, το λόμπι του πύργου της Μεσογείων άρχισε να δέχεται μια ασυνήθιστη ροή ανθρώπων. Στελέχη από όλες τις εταιρείες που ήταν εγκατεστημένες στο κτίριο, καλεσμένοι σε μια έκτακτη συνάντηση με τη νέα ιδιοκτήτρια, έφταναν σε μικρές ομάδες, συζητώντας με χαμηλούς τόνους, κερδοσκοπώντας για το τι τους περίμενε. Ανάμεσα στους ψιθύρους, το όνομα του Κωνσταντίνου Ανδρέου αναφερόταν συχνά, φήμες για τη συνάντησή του με τη Μαρία Θεοδωρίδου στον ανελκυστήρα είχαν διαδοθεί με εντυπωσιακή ταχύτητα. Ο τόνο Κωνσταντίνος έφτασε 10 λεπτά πριν τις 10, φορώντας ένα διακριτικό μπλε κοστούμι, διαφορετικό από τα φανερά ακριβά μοντέλα που συνήθιζε να φοράει. Είχε επιλέξει να οδηγήσει το δικό του αυτοκίνητο, απορρίπτοντας τον οδηγό. Παρατήρησε τα περίεργα βλέμματα και τους ψιθύρους, καθώς διέσχιζε το λόμπι προς το κύριο αμφιθέατρο, αλλά διατήρησε μια ουδέτερη έκφραση, αγνοώντας τις κρυφές προκλήσεις ορισμένων ανταγωνιστών που φαινόταν να απολαμβάνουν την προφανή του κακοτυχία. Το αμφιθέατρο, με χωρητικότητα για 200 ανθρώπους, ήταν σχεδόν πλήρως κατηλημμένο. Στην πρώτη σειρά δεσμευμένες θέσεις περίμεναν τους διευθύνοντες, συμβούλους και τους διευθυντές των κύριων εταιριών που ήταν εγκατεστημένες στον πύργο της Μεσογείων. Ο Κωνσταντίνος δίστασε για λίγο όταν είδε το όνομά του σε μία από αυτές τις θέσεις, ακριβώς δίπλα στην καρέκλα που προοριζόταν για τον Πέτρο Κολιαράκη, διευθύνοντας σύμβουλο της ελληνικές επενδύσεις του μεγαλύτερου ανταγωνιστή του, Ανδρέου. Τον χαιρέτησε ο Πέτρος με ένα χαμόγελο που μόλις και μετά βίας έκρυβε την ικανοποίησή του. «Απρόσμενη συνάντηση, έτσι. Φαίνεται ότι έχουμε μια νέα αφεντικίνα». Ο Κωνσταντίνος συγκατένευσε σύντομα και κάθισε, αγνοώντας την πρόκληση. Το βλέμμα του ήταν καρφωμένο στην άδεια σκηνή, όπου ένα απλό τραπέζι με μικρόφωνα περίμενε τους εκπροσώπους του ομίλου Θεοδωρίδη. Ακριβώς στις 10, μια πλευρική πόρτα άνοιξε και η Μαρία Θεοδωρίδου μπήκε, συνοδευόμενη από τον Κώστα, και 3 ακόμα στελέχη. Ο Κωνσταντίνος την παρατήρησε προσεκτικά, σημειώνοντας τις λεπτές διαφορές μεταξύ της καθαρίστριας, του ανελκυστήρα και της επιχειρηματία που τώρα παρουσιαζόταν. Η Μαρία φορούσε ένα καλοραμένο γυναικείο κοστούμι σε ένα βαθύ μπλε, με ένα μαργαριταρένιο κολλιέο στο μοναδικό κόσμημα. Τα μαλλιά της, που πριν ήταν κρυμμένα κάτω από έναν απλό σκούφο, τώρα ήταν κομψά πιασμένα σε έναν χαμηλό κότσο που τόνιζε τα γαλήνια χαρακτηριστικά της. Δεν υπήρχε επίδειξη στην εμφάνισή της, μόνο μια διακριτική κομψότητα που εξέπεμπε αυτοπεποίθηση και φυσική εξουσία. «Καλημέρα σε όλους», ξεκίνησε, η καθαρή φωνή της γεμίζοντας το αμφιθέατρο χωρίς να χρειαστεί να υψώσει τον τόνο. «Σας ευχαριστώ για την παρουσία του καθενός σας σήμερα το πρωί. Όπως ήδη θα γνωρίζετε, είμαι η Μαρία Θεοδωρίδου, πρόεδρος του ομίλου Θεοδωρίδη, ο οποίος πρόσφατα απέκτησε αυτό το κτίριο και άλλα εμπορικά ακίνητα στην Αθήνα». Έκανε μια παύση, τα μάτια της σκανάροντας το κοινό πριν συνεχίσει. «Κάποιοι από εσάς ίσως αναρωτιέστε γιατί συγκάλεσα αυτή τη συνάντηση ή ίσως είστε ανήσυχοι για δραστικές αλλαγές στα συμβόλαια ενοικίασής σας». Ένα ελαφρύ χαμόγελο άγγιξε τα χείλη της. «Μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι δεν είμαστε εδώ για να δημιουργήσουμε δυσκολίες. Αντιθέτως, ο Κωνσταντίνος παρατήρησε πως όλοι στο αμφιθέατρο φαινόταν να απορροφούν κάθε λέξη. Η Μαρία είχε το σπάνιο χάρισμα να κερδίζει την προσοχή χωρίς να χρειάζεται να την απαιτήσει, μια ποιότητα που εκείνος πάντα πίστευε ότι κατήχε, αλλά τώρα αντιλαμβανόταν ότι την είχε κατακτήσει μέσω του εκφοβισμού, όχι του γνήσιου σεβασμού. «Κατά τις τελευταίες 2 ημέρες», συνέχισε η Μαρία, «είχα το προνόμιο να γνωρίσω αυτό το κτίριο από μια διαφορετική οπτική γωνία. Το βλέμμα της συνάντησε στιγμιαία αυτό του Κωνσταντίνου.
Πιστεύω ακράδαντα ότι για να καταλάβουμε πραγματικά ένα περιβάλλον πρέπει να το βιώσουμε στην πιο θεμελιώδη του μορφή. Γι' αυτό, όπως είναι συνήθειά μου, πέρασα λίγο χρόνο εδώ ως απλή υπάλληλος καθαρισμού. Ένας ψίθυρος διαπέρασε το αμφιθέατρο. Πολλά βλέμματα γύρισαν προς τον Κωνσταντίνο, ο οποίος διατήρησε μια ατάραχη έκφραση, αν και ένιωσε το πρόσωπό του να ζεσταίνεται ελαφρώς. Αυτό που παρατήρησα ήταν αποκαλυπτικό. Είδα ταλαντούχους και αφοσιωμένους επαγγελματίες σε όλα τα επίπεδα. Είδα επίσης μια εταιρική κουλτούρα που από πολλές απόψεις εκτιμά τους τίτλους και τις θέσεις πάνω από τον χαρακτήρα και την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Η Μαρία έκανε νέα παύση, επιτρέποντας τις λέξεις της να απορροφηθούν. Ο Όμιλος Θεοδωρίδη δεν είναι απλώς ένας όμιλος εταιριών. Είμαστε μια κοινότητα που καθοδηγείται από αξίες. Πιστεύουμε ότι η οικονομική επιτυχία και η ανθρώπινη ευημερία δεν είναι αμοιβαία αποκλειόμενοι στόχοι. Είναι, στην πραγματικότητα, αλληλεξαρτώμενοι. Στη συνέχεια, ανέλυσε λεπτομερώς μερικές από τις πρωτοβουλίες που σκόπευε να εφαρμόσει στον πύργο της Μεσογείων, χώρους συνάθρησης που θα μοιράζονταν διαφορετικές εταιρείες, προγράμματα διασταυρούμενης καθοδήγησης, ένα κέντρο επαγγελματικής ανάπτυξης ανοιχτό σε υπαλλήλους όλων των επιπέδων, από τη ρεσεψιόν μέχρι την Προεδρία. Περισσότερο από ένα κτίριο γραφείων, θέλουμε ο πύργος της Μεσογείων να γίνει ένα παράδειγμα για το πώς το εταιρικό περιβάλλον μπορεί να είναι ταυτόχρονα παραγωγικό και ανθρώπινο. Ο Κωνσταντίνος άκουγε προσεκτικά, εκπλήσοντας τον εαυτό του καθώς συνειδητοποιούσε ότι πολλές από τις ιδέες που παρουσιάστηκαν δεν ήταν μόνο καινοτόμες, αλλά τέλεια ευθυγραμμισμένες με προβλήματα που ο ίδιος είχε εντοπίσει με τα χρόνια, αλλά είχε αγνοήσει στο όνομα της πρακτικότητας και του άμεσου κέρδους. Μετά από σχεδόν μία ώρα παρουσίασης και ερωτήσεων από το κοινό, η Μαρία έφτασε στο τελικό μέρος της ομιλίας της. Πριν ολοκληρώσουμε, θα ήθελα να ανακοινώσω τη σύσταση μιας συμβουλευτικής επιτροπής που θα αποτελείται από εκπροσώπους των κύριων εταιριών που είναι εγκατεστημένες σε αυτό το κτίριο. Αυτή η επιτροπή θα συνεργαστεί απευθείας μαζί μου για την εφαρμογή των προτινόμενων αλλαγών, διασφαλίζοντας ότι οι ιδιαιτερότητες και οι ανάγκες κάθε τομέα θα ληφθούν υπόψη. Συμβουλεύτηκε μια λίστα στο τραπέζι της πριν συνεχίσει. Καλούμε να συμμετάσχουν σε αυτή την επιτροπή τον Πέτρο Κολιαράκη από την Ελληνικές Επενδύσεις, την Χριστίνα Τσαλίκη από την Τσαλίκη σε συνεργάτες δικηγορική, τον Μάρκο Κουλούρη από την Κουλούρης Τεχνολογίες και μια σύντομη παύση, τον Κωνσταντίνο Ανδρέου από την Ανδρέου Επενδύσεις. Μια σιωπή γεμάτη προσδοκία κατέκλυσε το αμφιθέατρο. Όλα τα βλέμματα στράφηκαν στον Κωνσταντίνο, ο οποίος δεν μπόρεσε να κρύψει εντελώς την έκπληξή του. Από όλες τις πιθανές εξελίξεις για αυτή τη συνάντηση, το να τον καλέσουν να συνεργαστεί απευθείας με τη Μαρία ήταν το τελευταίο που περίμενε. Ησύχιας, οι ορισμένοι μπορούν να παραμείνουν μετά τη λήξη για μία σύντομη συνομιλία σχετικά με τα επόμενα βήματα, κατέληξε η Μαρία. Σας ευχαριστώ και πάλι για την παρουσία όλων και είμαι στη διάθεσή σας για ατομικές ερωτήσεις κατά τη διάρκεια του κοκτέιλ που θα σερβιριστεί στο φουαγέ. Ενώ οι συμμετέχοντες σηκώνονταν και άρχιζαν να κατευθύνονται προς την έξοδο, ο Κωνσταντίνος παρέμεινε καθισμένος, επεξεργαζόμενος αυτό που μόλις είχε συμβεί. Ο Πέτρος Κολιαράκης σταμάτησε δίπλα του με μια μπερδεμένη έκφραση. «Τι έκανες για να το αξίζεις αυτό, Ανδρέου?» «Νόμιζα ότι μετά από εκείνο το επεισόδιο στον ανελκυστήρα». «Κι εγώ εκπλήσωμαι». «Κολιαράκη», απάντησε ο Κωνσταντίνος ειλικρινά. Όταν το αμφιθέατρο άδειασε, μένοντας μόνο οι 4 εκτελεστικοί που είχαν οριστεί για την επιτροπή, η Μαρία πλησίασε προσωπικά, χαιρετώντας τον καθένα. Όταν έφτασε στον Κωνσταντίνο, του έτεινε το χέρι με ένα γαλήνιο χαμόγελο. «Κύριε Ανδρέου, ευχαριστώ που δεχτήκατε να είστε μέλος αυτής της επιτροπής». Ο Κωνσταντίνος έσφιξε το χέρι της, παρατηρώντας τη σταθερότητα της χειραψίας. «Για να είμαι ειλικρινής, κυρία Θεοδωρίδου, δεν καταλαβαίνω γιατί με επιλέξατε. Μετά τη συνάντησή μας στον ανελκυστήρα», ολοκλήρωσε εκείνη με ένα ελαφρύ χαμόγελο. «Ακριβώς γι' αυτό, κύριε Ανδρέου». Βλέποντας την μπερδεμένη του έκφραση, η Μαρία τον οδήγησε σε μια πιο απομονωμένη γωνία, ενώ ο Κώστας αναλάμβανε να συνομιλήσει με τα άλλα μέλη της Επιτροπής. «Θα πρέπει να αναρωτιέστε γιατί θα σας έβαζα σε μια θέση επιρροής μετά τον τρόπο που μου
«Συμπεριφερθήκατε», είπε εκείνη απευθείας, χωρίς κακία στη φωνή της. «Η ερώτησή μου πέρασε από το μυαλό», παραδέχτηκε ο Κωνσταντίνος. «Κατά τη διάρκεια της καριέρας μου, κύριε Ανδρέου, έμαθα να αναγνωρίζω τα πρότυπα συμπεριφοράς. Αυτό που είδα στον ανελκυστήρα ήταν ένας αλαζονικός και ανέστητος άνθρωπος, ναι, αλλά είδα και κάτι άλλο». «Και τι θα ήταν αυτό?» ρώτησε με γνήσια περιέργεια. «Είδα έναν έξυπνο, στρατηγικό άνθρωπο με αναμφισβήτητη ικανότητα ηγεσίας, έστω και με λάθος κατεύθυνση. Είδα κάποιον που έχτισε μια σταθερή και σεβαστή επιχείρηση παρά τις αμφισβητήσιμες μεθόδους του». Η Μαρία έκανε μια παύση, κοιτάζοντας τον ευθέως στα μάτια. «Αλλά κυρίως στις τελευταίες στιγμές, όταν καταλάβατε ποια ήμουν, είδα κάτι που λίγοι θα παρατηρούσαν». «Τι?» «Έναν σπινθήρα γνήσιας ντροπής, όχι μόνο επειδή πιάστηκε σε μια άβολη κατάσταση, αλλά μια βαθύτερη ντροπή. Το είδος που εμφανίζεται μόνο όταν αντιμετωπίζουμε μια αλήθεια για τον εαυτό μας που προσπαθούσαμε να αγνοήσουμε». Ο Κωνσταντίνος κατάπιε με δυσκολία, έκπληκτος από την ακρίβεια της ανάλυσης. «Έχετε τη δυνατότητα να γίνετε πολύ περισσότερα από τι είστε σήμερα, κύριε Ανδρέου, όχι μόνο ως επιχειρηματίας, αλλά ως άνθρωπος, και προτιμώ να μετατρέπω τους αντιπάλους σε συμμάχους όποτε είναι δυνατόν. Και αν δεν ανταποκριθώ στις προσδοκίες σας», ρώτησε χωρίς τον συνήθεια αμυντικό τόνο. Η Μαρία χαμογέλασε. «Τότε θα έχω κάνει ένα λάθος κρίσης, κάτι που συμβαίνει περιστασιακά. Αλλά είμαι μια επενδύτρια μακροπρόθεσμα, κύριε Ανδρέου, και σπάνια κάνω λάθος όταν πρόκειται για την αξιολόγηση του ανθρώπινου χαρακτήρα». Κοίταξε διακριτικά το ρολόι της. «Η πρώτη μας συνάντηση της Επιτροπής θα είναι την επόμενη Δευτέρα. Μέχρι τότε θα ήθελα να σκεφτείτε την εταιρεία σας, την ηγεσία σας και το πώς θα μπορούσατε να εφαρμόσετε μερικές από τις πρακτικές που συζητήσαμε σήμερα». Πριν ο Κωνσταντίνος μπορέσει να απαντήσει, ο Πέτρος Κολιαράκης πλησίασε, προφανώς ανυπομονώντας να μιλήσει με τη Μαρία. Εκείνη τον χαιρέτησε σύντομα και απομακρύνθηκε, αφήνοντας τον Κωνσταντίνο με τις σκέψεις του. Στο κοκτέιλ που ακολούθησε, ο Κωνσταντίνος παρατήρησε πως η Μαρία κινούνταν ανάμεσα στις ομάδες με φυσικότητα, ακούγοντας περισσότερο από ό,τι μιλούσε, αντιμετωπίζοντας με την ίδια προσοχή τόσο τα στελέχη όσο και τους υπαλλήλους που σέρβιραν τα ποτά. Παρατήρησε πως οι άνθρωποι φαινόταν να χαλαρώνουν στην παρουσία της, πως γνήσια χαμόγελα αντικαθιστούσαν τις τεταμένες εκφράσεις που ήταν τόσο συνηθισμένες σε αυτό το περιβάλλον. Για πρώτη φορά στην καριέρα του, ο Κωνσταντίνος Ανδρέου ένιωσε να βρίσκεται μπροστά σε κάποιον που δεν χρειαζόταν να επιβάλλει τι πει. «Τεπάμεκίσε» τον σεβασμό, κάποιον που τον ενέπνεε φυσικά. Η αίσθηση ήταν ταυτόχρονα ταπεινωτική και απελευθερωτική. Ενώ παρατηρούσε τη Μαρία να συνομιλεί ζωηρά με μία από τις ρεσεψιονίστ του κτηρίου, ο Κωνσταντίνος έκανε μια σιωπηλή υπόσχεση στον εαυτό του. Δεν θα σπαταλούσε αυτή την απρόσμενη ευκαιρία. Ίσως ήταν πολύ αργά για να ξαναφτιάξει εντελώς τη ζωή του, αλλά ίσως, μόνο ίσως, υπήρχε ακόμα χρόνος να ξαναγράψει την κληρονομιά του. 6 μήνες πέρασαν από εκείνη τη μοιραία συνάντηση στον ανελκυστήρα. Ο πύργος της Μεσογείων, κάποτε απλώς ένα ακόμα κομψό εταιρικό κτίριο, είχε μετατραπεί σε έναν χώρο διαφορετικό από οποιονδήποτε άλλο στην Αθήνα. Οι διάδρομοι που κάποτε ήταν σιωπηλοί και τεταμένοι τώρα, φιλοξενούσαν ζωντανές συνομιλίες μεταξύ υπαλλήλων από διαφορετικές εταιρείες. Το παλιό εκτελεστικό εστιατόριο, κάποτε περιορισμένο σε διευθυντές και προέδρους, είχε μετατραπεί σε έναν κοινόχρηστο χώρο όπου οι ασκούμενοι μπορούσαν να κάθονται δίπλα σε διευθύνοντες συμβούλους. Ένα απόγευμα Παρασκευής, ο Κωνσταντίνος Ανδρέου περπατούσε στο κύριο λόμπι όταν παρατήρησε μια ομάδα νέων συγκεντρωμένη γύρω από ένα τραπέζι, εξετάζοντας σχέδια και μακέτες. Πλησίασε με περιέργεια. «Κύριε Ανδρέου, χαίρομαι που σας βλέπω», τον χαιρέτησε ο Θανάσης, όχι ο γιος του, αλλά ο νεαρός οικονομικός αναλυτής, που μήνες πριν είχε βοηθήσει τη Μαρία στη μεταμφίεσή της ως καθαρίστρια. Τώρα ο Θανάσης ηγούνταν του κοινωνικού έργου του πύργου της Μεσογείων, μιας πρωτοβουλίας που προσέφερε επαγγελματική καθοδήγηση σε νέους από φτωχές γειτονιές. «Πώς πάει το έργο, Θανάση?» ρώτησε ο Κωνσταντίνος, εξετάζοντας τα σχέδια στο τραπέζι. «Καταπληκτικά. Αυτή είναι η finalist του διαγωνισμού σχεδιασμού που πραγματοποιήσαμε στα δημόσια σχολεία.
Το νικητήριο έργο θα εφαρμοστεί στον κοινοτικό χώρο που χτίζουμε στο οικόπεδο της Βουλιαγμένης. Ο Κωνσταντίνος παρατήρησε με γνήσιο ενδιαφέρον τον ενθουσιασμό των νεαρών μαθητών, οι οποίοι αρχικά φαινόταν να είναι εκφοβισμένοι από την παρουσία του, αλλά σύντομα χαλάρωσαν όταν αντιλήφθηκαν το πραγματικό του ενδιαφέρον για τις ιδέες τους. Ήταν μια αντίδραση στην οποία ακόμα συνήθιζε, άνθρωποι που δεν τον φοβόντουσαν, αλλά απλά τον σέβονταν. «Εντυπωσιακό», σχολίασε, δείχνοντας μια από τις μακέτες. «Μου αρέσει ιδιαίτερα η ενσωμάτωση μεταξύ των εσωτερικών και εξωτερικών χώρων. Θυμίζει λίγο την αρχιτεκτονική του Λουκά Νησιώτη». Ο νεαρός δημιουργός του έργου, ένας 17χρονος μαθητής από ένα δημόσιο σχολείο της περιοχής, κοκκίνησε από υπερηφάνεια. «Αυτή ακριβώς ήταν η έμπνευση, κύριε. Γνωρίζετε αρχιτεκτονική?» «Μόνο τα βασικά», απάντησε ο Κωνσταντίνος με ένα χαμόγελο. «Αλλά θα ήθελα να μάθω περισσότερα. Ίσως θα μπορούσατε να μου εξηγήσετε τις λεπτομέρειες του έργου σας». Ενώ ο νεαρός εξηγούσε ζωηρά τις έννοιες πίσω από το σχέδιό του, ο Κωνσταντίνος σκεφτόταν πόσο είχε αλλάξει η ζωή του. Αν κάποιος του έλεγε 7 μήνες πριν ότι θα ενδιαφερόταν γνήσια για τη γνώμη ενός μαθητή από δημόσιο σχολείο, θα γελούσε με τον παραλογισμό της ιδέας. Μετά από μερικά λεπτά συνομιλίας, αποχαιρέτησε την ομάδα και κατευθύνθηκε προς τον ανελκυστήρα, τον ίδιο ανελκυστήρα όπου η ζωή του είχε πάρει μια απροσδόκητη στροφή. Στον δρόμο πέρασε από την Άννα, την πρώην γραμματέα του, τώρα διευθύντρια ειδικών έργων της Ανδρέου Επενδύσεις. «Τα έγγραφα για τη συνάντηση με την κυρία Θεοδωρίδου είναι ήδη στο γραφείο σας», τον ενημέρωσε. «Και ο γιος σας τηλεφώνησε. Είπε ότι η πτήση του φτάνει αύριο στις 10 το πρωί». «Ευχαριστώ, Άννα. Μπορείτε να πάτε σπίτι, είναι Παρασκευή. Αυτή η αναφορά μπορεί να περιμένει μέχρι τη Δευτέρα». Η Άννα χαμογέλασε. Ακόμα δεν είχε συνηθίσει πλήρως αυτή την πιο ανθρώπινη εκδοχή του αφεντικού της. «Ευχαριστώ, κύριε Ανδρέου. Καλό Σαββατοκύριακο». Στον 30ο όροφο ο Κωνσταντίνος βρήκε το γραφείο του μεταμορφωμένο. Οι τοίχοι που κάποτε τον απομόνωναν είχαν αντικατασταθεί από γυάλινα διαχωριστικά που διατηρούσαν την ιδιωτικότητα χωρίς να δημιουργούν εμπόδια. Φωτογραφίες του γιού του τώρα μοιράζονταν χώρο με εικόνες από έργα της εταιρείας και κοινοτικές πρωτοβουλίες. Κάθισε στο γραφείο και άνοιξε τον φάκελο που είχε ετοιμάσει η Άννα. Οι αριθμοί ήταν εντυπωσιακοί. Η Ανδρέου Επενδύσεις όχι μόνο είχε επιβιώσει από τις αλλαγές που εφαρμόστηκαν τους τελευταίους μήνες, αλλά ευημερούσε όσο ποτέ άλλοτε. Η νέα πολιτική αξιοποίηση των υπαλλήλων, που αρχικά αντιμετωπίστηκε με σκεπτικισμό από το Διοικητικό Συμβούλιο, είχε ως αποτέλεσμα μεγαλύτερη παραγωγικότητα και χαμηλότερη εναλλαγή προσωπικού. Τα κοινωνικά έργα, που ο Κωνσταντίνος είχε θεωρήσει αρχικά ως απλό μάρκετινγκ, είχαν ανοίξει πόρτες σε απροσδόκητες συνεργασίες και καινοτόμες επιχειρηματικές ευκαιρίες. Το ενδοεπικοινωνιακό χτύπησε απαλά. «Κύριε Ανδρέου, η κυρία Θεοδωρίδου έφτασε για τη συνάντηση». «Ευχαριστώ. Παρακαλώ, πείτε της να μπει». Η Μαρία Θεοδωρίδου μπήκε στο γραφείο με την ίδια ηρεμία που τη χαρακτήριζε. Φορούσε ένα κομψό αλλά απλό σύνολο και κρατούσε έναν φάκελο παρόμοιο με αυτόν που εξέταζε ο Κωνσταντίνος. «Καλησπέρα, Κωνσταντίνε. Ελπίζω να μην σας διακόπτω». «Καθόλου, Μαρία. Εξέταζα ακριβώς τους αριθμούς που θα συζητήσουμε σήμερα». Η τυπικότητα των πρώτων συναντήσεων είχε δώσει τη θέση της σε μια σχέση αμοιβαίου σεβασμού και παραδόξως φιλίας. Ο Κωνσταντίνος είχε ανακαλύψει στη Μαρία όχι μόνο μια μέντορα, αλλά έναν συνομιλητή που τον προκαλούσε πνευματικά όπως λίγοι στη ζωή του. «Πριν ξεκινήσουμε», είπε η Μαρία, καθίζοντας άνετα, «θα ήθελα να σας συγχαρώ για το έργο με τα δημόσια σχολεία. Ο Θανάσης μου είπε για την προσωπική σας συμμετοχή. Είναι ακριβώς το είδος της πρωτοβουλίας που αλλάζει ζωές». «Ευχαριστώ, αλλά το μεγαλύτερο μέρος της αξίας ανήκει στη δική σας οπτική. Εγώ απλώς βοήθησα στην εφαρμογή της», απάντησε ο Κωνσταντίνος χωρίς ψεύτικη μετριοφροσύνη. Η Μαρία χαμογέλασε. «Πριν από 6 μήνες θα είχατε απαιτήσει όλη την πίστοση, ακόμα και για κάτι στο οποίο μόλις και μετά βίας είχατε συμμετάσχει». Ο Κωνσταντίνος γέλασε, αναγνωρίζοντας την αλήθεια στην παρατήρηση. «Οι άνθρωποι αλλάζουν. Κάποιοι άνθρωποι», τη διόρθωσε εκείνη ευγενικά, «αυτοί που έχουν αρκετό θάρρος για να αντιμετωπίσουν τους δικούς τους δαίμονες». Για μια στιγμή και οι δύο ανακάλεσαν σιωπηλά τη συνάντηση στον ανελκυστήρα που είχε αλλάξει τα πάντα. «Ξέρετε, Μαρία,
«Έχω σκεφτεί πολύ εκείνη τη μέρα», σχολίασε ο Κωνσταντίνος, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο στον ορίζοντα της Αθήνας. «Τι θα είχε συμβεί αν ο ανελκυστήρας δεν είχε χαλάσει, αν είχαμε απλώς ακολουθήσει τους δρόμους μας χωρίς αυτή την αναγκαστική συζήτηση. Η ζωή σπάνια μας προσφέρει στιγμές διάβγειας τυχαία, Κωνσταντίνε. Πιστεύω ότι με τον ένα ή τον άλλο τρόπο οι δρόμοι μας θα είχαν διασταυρωθεί σημαντικά». Η συνάντηση που ακολούθησε ήταν παραγωγική όπως πάντα. Συζήτησαν τα αποτελέσματα του πρώτου εξαμήνου υπό τη νέα κοινή διαχείριση, ρύθμισαν τους στόχους για τους επόμενους μήνες και ολοκλήρωσαν τις λεπτομέρειες για τα εγγένεια του Πολιτιστικού και Εκπαιδευτικού Κέντρου Βουλιαγμένης, τα οποία θα γίνονταν την επόμενη εβδομάδα. Στο τέλος, όταν η Μαρία ετοιμαζόταν να φύγει, ο Κωνσταντίνος την σταμάτησε με μια ερώτηση. «Γιατί το κάνετε αυτό, Μαρία? Γιατί να μεταμφιέζεστε ως υπάλληλος χαμηλού επίπεδου, όταν θα μπορούσατε απλώς να προσλάβετε συμβούλους για να αξιολογήσουν τις εταιρείες που αποκτάτε?» Η Μαρία σκέφτηκε για μια στιγμή πριν απαντήσει. «Επειδή οι σύμβουλοι βλέπουν αυτό που περιμένουμε να δούνε, ακολουθούν σενάρια, κάνουν προβλέψιμες ερωτήσεις, λαμβάνουν πρόβες απαντήσεις. Αλλά όταν είστε αόρατος, όταν είστε απλώς το άτομο που καθαρίζει το πάτωμα ή σερβίρει τον καφέ, βλέπετε την πραγματική φύση των ανθρώπων και του οργανισμού». «Και τι είδατε σε μένα εκείνη τη μέρα?» ρώτησε ο Κωνσταντίνος, μια ερώτηση που τον βασάνιζε για μήνες. «Είδα έναν άνθρωπο που είχε χάσει τον δρόμο του», απάντησε η Μαρία με ειλικρίνεια. «Κάποιον που μπέρδεψε την επιτυχία με την αξία, τη δύναμη με τον σκοπό. Αλλά είδα επίσης κάποιον ικανό για αλλαγή, αν μόνο έβρισκε τον σωστό καταλήτη. Και εσείς αποφασίσατε να είστε αυτός ο καταλήτης». Η Μαρία χαμογέλασε. «Ας πούμε ότι αναγνώρισα τη δυνατότητα για κάτι μεγαλύτερο. Το υπόλοιπο ήταν στο χέρι σας». Μετά την αναχώρηση της Μαρίας, ο Κωνσταντίνος παρέμεινε στο γραφείο του για λίγο, σκεπτόμενος. Την επόμενη μέρα ο γιος του θα έφτανε από το Λονδίνο για μια επίσκεψη 2 εβδομάδων, την πιο μεγάλη μετά από χρόνια. Σχεδίαζαν όχι μόνο να παρακολουθήσουν μαζί τα εγγένεια του Κέντρου Βουλιαγμένης, αλλά και να επισκεφτούν μερικές από τις κοινότητες που επωφελούνταν από τα νέα κοινωνικά έργα της Ανδρέου Επενδύσεις. Αλέξανδρος είχε δείξει ένα εκπληκτικό ενδιαφέρον για τις αλλαγές που είχε εφαρμόσει ο πατέρας του. Στις εβδομαδιαίες, τους κλήσεις, τώρα μια ιερή παράδοση για τον Κωνσταντίνο. Ο νεαρός εξέφραζε τόσο περηφάνεια όσο και περιέργεια για αυτή τη νέα φάση της οικογενειακής επιχείρησης. Στο τέλος της ημέρας, καθώς ο ήλιος έδιε πάνω από την Αθήνα, ο Κωνσταντίνος έκανε κάτι που δεν θα είχε φανταστεί ποτέ 6 μήνες πριν. Πήρε τον ανελκυστήρα μέχρι τον όροφο της συντήρησης, όπου βρήκε τον Σπύρο, τον υπεύθυνο για τον νυχτερινό καθαρισμό. «Καλησπέρα, Σπύρο. Ήρθα να σας ευχαριστήσω προσωπικά για τη δουλειά της ομάδας σας. Ο 30ος όροφος δεν ήταν ποτέ τόσο καλά φροντισμένος». Ο άνθρωπος, αρχικά έκπληκτος από την παρουσία του στελέχους στον τομέα του, έκανε ένα γνήσιο χαμόγελο. «Ευχαριστώ, κύριε Ανδρέου. Κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε». «Το ξέρω, και αυτό κάνει όλη τη διαφορά». Καθώς έβγαινε από το κτίριο, ο Κωνσταντίνος παρατήρησε πως οι φρουροί τον χαιρέτησαν όχι με τον ευλαβικό φόβο του παρελθόντος, αλλά με γνήσιο σεβασμό. Στο πάρκινγκ στάθηκε για λίγο δίπλα στη Μερσεντές του, θαυμάζοντας τον ουρανό που άρχιζε να δείχνει τα πρώτα του αστέρια. Το κινητό του δόνησε με ένα μήνυμα από τον Αλέξανδρο. «Ανυπομονώ να σε δω, μπαμπά. Έχω καταπληκτικά νέα να μοιραστώ μαζί σου». Ο Κωνσταντίνος χαμογέλασε, πληκτρολογώντας την απάντησή του. «Και εγώ ανυπομονώ, γέ μου. Έχω πολλά να σου πω για τους τελευταίους μήνες. Νομίζω ότι επιτέλους κατάλαβα τι πραγματικά έχει σημασία». Ενώ οδηγούσε για το σπίτι, ο Κωνσταντίνος σκέφτηκε ότι, ηρωνικά, χρειάστηκε να παγιδευτεί σε έναν ανελκυστήρα με μια υποτιθέμενη καθαρίστρια για να νιώσει επιτέλους πραγματικά ελεύθερος. Ελεύθερος από τις αλυσίδες της δικής του αλαζονίας, ελεύθερος από το βάρος μιας ζωής, αφιερωμένης μόνο στη συσσόρευση δύναμης και χρημάτων. Μαρία Θεοδωρίδου του είχε προσφέρει όχι μόνο ένα μάθημα ταπεινότητας, αλλά έναν νέο δρόμο, έναν όπου η επιτυχία και η ανθρωπιά δεν ήταν αμοιβαία αποκλειόμενες έννοιες, όπου ο σεβασμός δεν χρειαζόταν να επιβληθεί με τον φόβο, όπου η πραγματική ηγεσία προερχόταν από το παράδειγμα και όχι από τον εκφοβισμό. Και ίσως, σκέφτηκε ο Κωνσταντίνος, ενώ τα φώτα της Αθήνας έλαμπαν γύρω του
Ίσως αυτή ήταν η μεγαλύτερη επιτυχία που θα μπορούσε να πετύχει κανείς. Όχι η κατάκτηση μιας οικονομικής αυτοκρατορίας, αλλά η ανακάλυψη της ίδιας της ανθρωπιάς του. Τέλος της ιστορίας, αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε η ιστορία του Κωνσταντίνου και της Μαρίας να άγγιξε τις καρδιές σας και να σας έκανε να σκεφτείτε την πραγματική αξία των ανθρώπινων σχέσεων στην κοινωνία μας. Για να συνεχίσετε αυτό το ταξίδι συναισθημάτων και μαθημάτων, έχουμε ετοιμάσει μια ειδική λίστα αναπαραγωγής με εξίσου συναρπαστικές ιστορίες. Βρείτε την εδώ κάνοντας κλικ αριστερά. Αν σας άρεσε αυτή η αφήγηση, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας, να κάνετε like και να μοιραστείτε με φίλους και συγγενείς. Κάθε μέρα φέρνουμε μοναδικές ιστορίες που εξερευνούν την πολυπλοκότητα της ζωής και μας κάνουν να αναλογιστούμε τις αξίες μας. Και εσείς έχετε ζήσει κάποια κατάσταση που άλλαξε εντελώς την οπτική σας για τη ζωή. Πείτε μας στα σχόλια. Ανυπομονούμε να μάθουμε τις εμπειρίες σας.